Οκ, το podcast νούμερο 14 είναι έτοιμο. Όσοι επιβιώσετε από τον καύσανο των τελευταίων ημερών. Φυσικά ακόμα δεν είναι έτοιμο. Αλλά αφού το βλέπετε, άρα θα είναι έτοιμο. Σωστά. Είναι έτοιμο να γίνει. Και όσοι επιβιώσετε από τον καύσανο των τελευταίων ημερών, εμείς έχουμε το air condition εδώ ανοιχτό. Για κάποιον που ρώτησε αν λειτουργεί το air condition, λειτουργεί το air condition ασταμάτητα. Και ο Ανδρέας, ο καλύτερος αναλυτής του σύμπαντος, ο Αλέξης. Όχι ο καλύτερος αναλυτής του σύμπαντος, αλλά κοντεοδεύει. Και εγώ, ο Βασίλης, είμαστε εδώ πέρα για άλλη μια φορά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το UFC 213. Στο χαρτάκι το τέτοιο. Το UFC 213 έχει σούπερ αγώνες. Θα μιλήσουμε επίσης και για μια ελληνική διοργάνωση που τώρα ετοιμάζεται να εμφανιστεί. Λίγα πραγματάκια, δεν ξέρουμε πολλά. Ό,τι ξέρουμε θα σας τα ξεράσουμε όλα πάντως. Και μαζί μας είναι, πες το ποιηματάκι. Μαζί μας είναι το Bigfoot Sound Studio με τα μικρόφωνά του. Και αυτή τη φορά θα είναι καλύτερος ο ήχος. Και σιγά σιγά καθώς ετοιμάζεται το Bigfoot Sound Studio μπορεί και να έχουμε γενικώς καλύτερη παραγωγή στα πάντα. Και διαφορετικό, ναι. Δεν τα ξέρεις ούτε εσύ. Όχι, δεν τα ξέρω. Δεν πειράζει. Τα λέω καταφατικά. Έχει νέα το τέτοιο, το Big Dom Cast. Θα τα πούμε μετά. Τα οποία δεν τα ξέρεις ούτε εσύ. Ναι. Ωραία. Τόσο εύκολα. Και τελείωσε. Έρχεται την επόμενη εβδομάδα έχουμε. Επίσης, συγγνώμη τώρα που το θυμήθηκα. Επειδή μας έχετε βορβαδίσει με email και με μηνύματα ότι θέλετε άλλο ένα δεύτερο podcast μέσα στην εβδομάδα. Υπάρχει μια περίπτωση, το δουλεύουμε ακόμα, να έχουμε ένα καλεσμένο από έναν ξεχωριστό χώρο, από το χώρο της πυγμαχίας, θα το πω μόνο αυτό. Δουλεύουμε ένα ξεχωριστό καλεσμένο από το χώρο της πυγμαχίας, το οποίο μάλλον θα το κάνουμε μεσοβδόμαδα. Οπότε θα ικανοποιήσουμε και αυτούς οι οποίοι θέλατε ένα άλλο να ξεφύγουμε να φέρουμε από άλλους χώρους και αυτούς οι οποίοι θέλουν ένα ενδιάμεσο podcast. Και έτσι είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και έτσι γίνεται σωστή δουλίτσα. Επαγγελματικά και ωραία. Πώς το βλέπετε αυτό? Δεν ξέρω, ναι. Γιατί αυτό το λες εσύ? Έτσι θα είναι. UFC 213. Καταρχάς ξεκινώντας από το τέτοιο, από το main event. Το main event θα ξεκινήσουμε. Ξέρεις τι, εμένα μου κάνει εντύπωση που βρίσκονται οι δυο τους στο main event, οι Νούνες και οι Σεφτσένκο. Είναι πρωταθλήτριες. Ναι, είναι πρωταθλήτρια, συγγνώμη, οι Νούνες. Οπότε όταν υπάρχει title fight πρέπει να είσαι και main event. Μην ξεχνάς ότι ο Ρομέρο με το Whittaker είναι interim. Αυτό μπερδεύεσαι. Ναι, όντως γι' αυτό μπερδεύομαι. Είναι interim, ναι, γιατί ο Michael Bisping. Ναι, σωστό, ο Bisping είναι στην κατηγορία, ναι, το ξέχασα τελείως. Το ξέχασα, φαντάσου. Κακό για τον Bisping. Έχεις καιρό να τον δεις να παίζει γι' αυτό. Ναι. Και να κάνεις και καιρό να τον δεις. Νούνες με Σεφτσένκο έχουν ξανασυναντηθεί άλλη μια φορά στο UFC 196, αν δεν απατώμε, πριν από ένα χρόνο περίπου. Μπορεί να κάνω και λάθος για το 196, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά παίξανε πέρσι το Μάρτιο, είχε νικήσει Νούνες με decision. Μετά η Σεφτσένκο. Ποιον νίξε η Σεφτσένκο? Νίξε μετά την. Όχι την Tate. Νίξε την Tate μετά η Σεφτσένκο. Η Νούνιες κέρδισε την Tate. Η Νούνιες κέρδισε την Tate. Και πήρε τον τίτλο. Μετά έπαιξε με τη Ρόντα. Το πρώτο defense. Το πρώτο defense, το οποίο όλοι ξέρετε τι έγινε και όλοι ξέρουμε τι έγινε εκεί πέρα. Ήταν μια φοβερή επίδειξη δύναμης. Και τώρα ξανασυναντιούνται δεύτερη φορά για το rematch. Άμα τις δεις, τις είδατε συζήγηση πως ήταν η μία με την άλλη. Η Νούνες ήταν, να πούμε, γίγαντας μπροστά της. Η Νούνες είναι πολύ μεγαλόσωμη γενικά. Βασικά μεγαλόσωμη, είναι φαρδιά πολύ. Ναι. Και έχει και μακριά χέρια. Η Σεφτσένκο γενικά δεν είναι τόσο μεγαλόσωμη για την κατηγορία. Ναι. Δηλαδή νομίζω ότι καλά, προφανώς έχει πλεονέκτημα η Νούνες σε αυτό. Η Σεφτσένκο είναι πολύ καλή striker. Πολύ καλή striker. Η Νούνιες είναι επίσης πάρα πολύ καλή striker και είναι και πιο δυνατή. Ναι, βασικά αυτό είναι πιο δυνατή σίγουρα. Το πρόβλημα το μόνιμο της Νούνιες είναι το κάρδιο. Εν τω μεταξύ αυτό το ίδιο λένε και οι συμπαίχτες της και οι προπονητές της. Λένε ότι για 2 γύρους μπορεί να κάνει τα πάντα. Μετά από τους 2 γύρους υπάρχει θέμα. Τη βγάζουν στη σέντρα έτσι ξεκάθαρα. Δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν. Εντάξει, να μου πεις όταν ένας αθλητής είναι τόσο πολύ καταγεγραμμένος, εντάξει, λίγο πολύ ξέρεις τις αδυναμίες και τις δυνάμεις. Τώρα το αν αντέχει παραπάνω από 2 γύρους, αυτό το έχουν δει όλοι λογικά, ξέρεις, ακόμα και οι θεατές. Δεν νομίζω ότι περιμένανε η γωνία της Σεφτσένκο να το πούνε οι τέτοιοι. Τη Μίσα Τέιτ την νίξε στον πρώτο γύρο. Στον πρώτο γύρο, Μίσα Τέιτ. Στο δεύτερο γύρο νομίζω ήταν το θυμάμαι χαρακτηριστικά που λέγανε ότι έλεγε η Tate όταν βγήκανε τα μικρόφωνα από τα backstage, όχι από τα backstage, τα έξτρα μικρόφωνα που έχουν τριγύρω και πιάνουν όλες τις άλλες φωνές. Που είπε η Μίσα Tate, δεν θέλω να συνεχίσω, δεν θέλω να αγωνίσω άλλο. Την έφαγες! Αυτό ήταν από τον αγώνα με την τέτοια. Με την επόμενη.
Η Αμάντα Νούνιες είναι από τις πιο επικίνδυνες αθλήτριες της κατηγορίας, πιο επικίνδυνη αθλήτρια της κατηγορίας για 2 γύρους. Ωραία. Από εκεί και πέρα, όχι ότι δεν μπορεί να πάει, μπορεί να πάει. Απλά είναι πολύ πιθανό ότι θα αρχίσει να ρίχνει ρυθμούς. Τώρα η Σεφτσένκο αυτό που θέλει να κάνει πιθανότατα είναι να το γυρίσει σε tactical battle. Δηλαδή με τακτική, τεχνική, ας πούμε, να την κρατήσει στην εξωτερική, να μην την αφήσει να πλησιάσει πολύ και να τραβήξει το παιχνίδι στους επόμενους γύρους. Κυρίως δηλαδή να προσπαθήσει να τη χτυπήσει το ρυθμό. Να έχει περισσότερο ρυθμό η Σεφτσένκο, περισσότερα χτυπήματα, να περάσει περισσότερα σημεία. Γιατί το να μπρολάρεις με την Νούνιες είναι. Κακή ιδέα. Η χειρότερη ιδέα. Απαγορευτική θα έλεγα. Χτυπάει σαν άντρας που λέει και ο Τζο Ρόγκαν. Αυτή χτυπάει σαν άντρας λέει. Μα δεν το λέει μόνο ο Τζο Ρόγκαν, το λέει και η Μίσα Τέιτ. Η Μίσα Τέιτ όταν είχε παίξει μαζί της και είχε χάσει, το πρώτο πράγμα που βγήκε και είπε ήταν αυτό το πράγμα, ότι δεν με έχουν ξαναχτυπήσει ποτέ έτσι. Είπε ποτέ γενικά. Προφανώς εντάξει, κάποιος άντρας δεν θα τη χτύπαγε με τόση δύναμη. Ναι, γενικώς οι άντρες δεν χτυπάνε συνήθως τόσο. Ρακέλ Πένιγκτον λέγεται η άλλη που έχασε η Μίσα Τέιτ μετά. Ναι. Ρακέλ Πένιγκτον τώρα, ναι. Το διάβασα. Από τώρα το θυμήθηκα, πήγα να πω, αλλά με είδαν όλοι ότι έψαχνα το κινητό, οπότε δεν μπορούσα να πω κάτι τέτοιο. Οπότε, ναι, για. Συγγνώμη, τι έλεγα. Έλεγε και την τακτική της Σεφτσένκο. Η τακτική της λίγα θα είναι αυτή. Αλλιώς, ναι, για να παίξει όπως είπαμε κοντά, δηλαδή από την αρχή και να πιέσει όπως θα κάνει η Νούνιες, αποκλείεται. Βέβαια και η Νούνιες σιγά σιγά αρχίζει να φτιάχνει το παιχνίδι της, έχει αρχίσει να γίνεται λίγο πιο οικονομική όσον αφορά τη διαχείριση των χτυπημάτων. Ναι. Χτυπάει μεν δυνατά, χτυπάει πολύ, αλλά δεν κάνει περιττές ενέργειες που αυτές είναι συνήθως που κουράζουν περισσότερο. Οι περιττές ενέργειες οι οποίες δεν φέρνουν αποτέλεσμα. Ναι. Αυτό ναι, γιατί το καταλαβαίνεις ότι κουράζουν περισσότερο γιατί δεν φέρνουν αποτέλεσμα βασικά. Γιατί συνήθως όταν κουράζει και έχεις αποτέλεσμα, αξίζει Ναι. κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή είναι φυσιολογικό. Τώρα το να κουράζει χωρίς αποτέλεσμα, αυτό είναι το που τα χαλάει όλα. Ωραία είναι η Νούνες, σαν πρωταθλήτρια βέβαια δεν είναι σαν μορφή, ξέρεις, δεν μπορεί να έχει το στάτους της Ρόντα. Εντάξει, πολύ δύσκολο να έχει το στάτους της Ρόντα Ράουζεν με ένα τέτοιο. Και οι σεξουαλικές προτιμήσεις και δεν μιλάει καλά τα αγγλικά, είναι από τη Βραζιλία, είναι γενικώς λίγο περίεργος χαρακτήρας. Όσον αφορά το πώς θα μπορούσαν να την πουλήσουν, θα μπορούσαν να την πουλήσουν πολύ. Γιατί στην Αμερική πλέον, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, οι ιστορίες αυτές. Σαν της Αμάντα Νούνιες, η οποία μεγάλωσε στη Βραζιλία, που εκεί πέρα η ομοφιλοφιλία είναι πάρα πολύ κατακριτέα και κατακριτέα όχι μόνο, δηλαδή ναι. υπάρχουν άνθρωποι που ξυλοκοπούνται ας πούμε και τα λοιπά σε καθημερινή βάση και κατάφερε να φύγει από εκεί, να γίνει προαθλήτρια στο UFC, έχει μια ιστορία δηλαδή από πίσω της θα μπορούσε να πουληθεί. Να πουλήσει. Ναι, νομίζω ότι από αυτή την άποψη θα μπορούσε να πουλήσει. Το θέμα είναι ότι καταρχάς δεν μιλάει αγγλικά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό για οποιοδήποτε πρωταθλητή. Οπότε στο μεγαλύτερο κοινό του UFC δεν μπορεί να απευθυνθεί η ίδια άμεσα τουλάχιστον. Ναι. Το οποίο και έμεσα πάλι να το πεις πάλι δεν απευθύνει ουσιαστικά στο κοινό. Ναι. Νούμερο 2, δεν πουλάει η ίδια. Θυμάμαι όταν είχε βάλει τη μάσκα του λιονταριού με τη Ρόντα, δεν ήταν στη ζήγηση, που γύρισε και την κοίταξε. Που μετά πήγε μία δημοσιογράφος, δεν θυμάμαι ποια είναι, και της λέει τι ήταν αυτή, ξέρεις, με τη μάσκα και αυτά. Και ξέρεις τι γύρισε και απάντησε η Νούνες. Ότι λέει, τη βρήκαν, λέει, κάτι φίλου μου, λέει, και μου τη φέρανε. End of story. Ξέρεις, κατευθείαν, ναι, σε 3 κουβέντες. Και τέλος. Ναι, και τέλος. Αυτή ήταν η ιστορία για ολόκληρη μάσκα. Το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, το ότι πάνω από τη ζυγαριά γύρισε και κοίταξε, ξέρω εγώ. Αλλά... Είναι εντάξει. Έχει κάποιες αρετές που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν για να τις πουλήσουν. Δηλαδή είναι έτσι, μιλάει πολύ, περηφανεύεται για τον εαυτό της, ας πούμε, κτλ. Απλά είναι πολύ μεγάλο θέμα το θέμα της γλώσσας. Ναι. Άμα δεν μπορείς να επικοινωνήσεις άμεσα και εύκολα με το κοινό. Και το κοινό δηλαδή πρέπει να είσαι επίπεδου Βάντερη Σίλβα. Για να μπορεί το κοινό να συμπαθήσει ακόμα και αν δεν μιλάς πολύ καλά αγγλικά. Ναι, το δηλαδή, στο άλλο άκρο. Ναι, κάτσε, ο Βάντερλεϊ τώρα πια είναι γραφικός. Ναι, όχι τώρα, μιλάμε για παλιότερα. Αλλά παλιότερα, ας πούμε, ο Βάντερη Σίλβα. Βασικά, ο Βάντερη Σίλβα ήταν πάρα πολύ αγαπητός στο κοινό και έπαιξε τώρα την προηγούμενη εβδομάδα. Έχασε από τον Σαλ Σόνεν. Ήταν και παραμένει πάρα πολύ αγαπητός, παλιότερα περισσότερο, γιατί κυρίως επειδή έδινε την εντύπωση. Καλά, ήταν τρομακτικός στα καλά του. Ναι. Αλλά εκτός από αυτό έδινε την εντύπωση ότι πάντα έμπαινε μέσα για να ικανοποιήσει τους θεατές. Ναι.
Δεν τον ενδιαφέρει. Μερικές φορές φαίνεται να μην τον ενδιαφέρει καν να κερδίσει. Απλά ήθελε να μπει μέσα και να βάλει τούντο τον αντίπαλο. Ναι, αυτό. Οπότε είχε περισσότερο ρεύμα. Καλά, εντάξει. Και τέλος πάντων, άλλα μεγέθη βέβαια. Επί εποχές Pride, νομίζω ότι ούτως ή άλλως κρατούσε τη σημαία του Pride ο Βάντερλεϊ Σίλβα μόνος του. Δεν εννοώ εκτός από ότι ήταν πρωταθλητής, ήταν στην Ιαπωνία ήταν μεγάλο. Ήταν είδαλμα. Ήταν το σύμβολο. Τους πουλούσαν και διαφορετικά οι Ιάπωνες. Οι Ιάπωνες ήταν το hype μας ήταν τέτοιο. Βέβαια μετά έρθει στην Αμερική και δυστυχώς εκεί ξεκίνησε η κατρακύλα του. Είχε καλούς αγώνες. Είχε ωραίους αγώνες. Ποιον? Στην Αμερική. Είχε πάρα πολύ καλούς αγώνες. Με τον Jack Liddell έχασε, αλλά ο αγώνας ήταν ωραίος. Ναι, ήταν slugfest. Slugfest, ναι. Εντάξει, μα ο Βάντερ Σίλβα για αυτούς τους αγώνες. Αυτό έκανε. Σαν να έγινε πολύ slugger μετά. Σαν να έγινε υπερβολικά slugger. Πάντα ήταν πολύ, απλώς σταμάτησε να έχει αποτέλεσμα από ένα σημείο και μετά. Ήταν slugger, αλλά ήταν αποτελεσματικός. Και μετά σταμάτησε. Στο Pride. Μετά εντάξει, όντως τον πήραν χαμπάρι. Κάποια στιγμή θα τον έπαιρναν χαμπάρι. Ναι, και δεν τον βοήθησε πολύ και γενικώς όλο. Εντάξει, αυτό το έχουμε πει πολλές φορές με τη μεγάλη υποσημείωση που είχε από κάτω στο Pride, τα συμβόλαια του Pride. Ναι. Δεν θα σας εξετάσουμε για το αν παίρνετε αναβολικά ή όχι. Μετά από κάτω ακριβώς ήθελα να πούμε κάτι άλλο την Νούση και τη Σεφτσένκο. Για τη Σεφτσένκο. Καλή τύχη στη Σεφτσένκο. Καλή τύχη στη Σεφτσένκο, ναι, από το Big Domcast. Συμπαθητικός αυτός ο αγώνας. Θα έχει κάποιο ενδιαφέρον, απλά εντάξει. Όχι όσο ο επόμενος όμως. Ναι, αυτό είναι το θέμα μου. Αυτό ήταν εξής που είπα στην αρχή. Είναι interim. Αλλά είναι πρέπει ο πρωταθλητής πρέπει να είναι. Πρέπει να είναι εντάξει, πάνω. Οκ, και επόμενος ακριβώς από κάτω είναι ο Whittaker, Robert Whittaker με τον Yoel Romero. Αυτό τον αγώνα πράγμα. Αυτός είναι ωραίος αγώνας. Αυτός είναι ωραίος αγώνας. Από την μέσα στην απουσία του Michael Bisping, ο οποίος μία θα παίξει με τον George St. Pierre, μία δεν θα είναι έτοιμος, μία το ένα, μία το άλλο. Ο Dana White κάνει αυτό το οποίο πρέπει. Δίνει title shot στους αμέσως από κάτω διεκδικητές, οι οποίοι θα συναντηθούν λογικά με τον Bisping κατά το τέλος του χρόνου. Υποθέτω κάπου εκεί το βλέπω. Δεν νομίζω να. Στη middleweight κατηγορία δεν ξέρω τι θα συμβεί. Ο Yoel Romero, για όσοι δεν το ξέρετε, είναι ο τύπος με το μουσάκι που φωνάζει Hey Mike, you do this to me και όλα αυτά, υπερπαλαισταράς, Ολυμπιονίκης της πάλης. Έχει νικήσει τον Kelly Sanderson, ο οποίος είναι θρύλος της κολεγιακής πάλης στην Αμερική. Τον έχει νικήσει 2 φορές. Είναι silver medalist νομίζω στους Ολυμπιακούς αγώνες. Είναι ασημένιος. Δεν θυμάμαι και εγώ κάτι. Είναι υπερπαλαισταράς. Νομίζω ότι βασικά, αν θυμάμαι καλά, δεν έχει χάσει ποτέ σε επίσημο τουρνουά ο Ρομέρο. Νομίζω δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν έχει χάσει ποτέ. Δεν θυμάμαι για τους Ολυμπιακούς και τα λοιπά, αλλά νομίζω σε επίσημο τουρνουά δεν έχει χάσει ποτέ. Νομίζω στους Ολυμπιακούς δεν είχε πάρει χρυσό. Δεν είχε πάρει χρυσό, άρα μάλλον πρέπει να έχει πάρει ασημένιο. Αλλά λένε ότι όπου έπαιξε, είχε πει ο Τζο Ρόγκαν αυτό το θυμάμαι, ότι όπου έπαιξε ο Ρομέρο ανέβηκε βάθρο. Όπου έπαιξε. Σε παγκόσμια πρωταθλήματα, σε Ολυμπιακούς, όποτε έπαιξε ανέβηκε βάθρο. Είναι decorated. Μπορεί, δεν θυμάμαι κιόλας, πάντως έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορία σαν παλαιστής. Ναι, είναι super, είναι υπερπαλαισταράς. Και έχει απίστευτο highlight από τα χρόνια της πάλης. Γενικώς δεν ξέρω αν το έχεις δει. Πάρα πολύ εκρηκτικός. Εντάξει, το τελευταίο του θύμα ο Whiteman με την υπτάμενη γονατιά, αλλά το έχει ξανακάνει και σε άλλους. Αυτό είχε κάνει και στον Brad Tavares, αν θυμάμαι καλά. Είχε κάνει επίσης ένα εκπληκτικό, είναι υπερπαλαισταράς. Το Ματσίντα τον και με γόνα τον πάλι νομίζω τον έριξε το Ματσίντα. Τον έριξε με γόνα και τον τελείωσε με χτυπήματα. Όχι, είμαι αγώνες. Με τρίπ τον έριξε και τον τελείωσε με αγώνες. Σωστό, sorry. Ποιον άλλον έχει νικήσει? Τον Tim Kennedy που είχε γίνει το περίφημο Stoolgate που δεν σηκώθηκε από το σκαμνί του εγκαίρος, πήρε 30 δευτερόλεπτα παραπάνω. Γενικώς τον ακολουθεί μια έτσι ότι είναι βρώμικος παίκτης. Πάρα πολύ. Ή αυτό που λένε πάρα πολύ ότι δεν παραβιάζει ακριβώς τους κανόνες, αλλά τους bend. Ναι, κάπως λίγο το χειρίζεται και είναι αυτό που προκαλεί πάντα το. Και με το Whiteman είχε κάνει κάτι τέτοιο. Στο διάλειμμα του πρώτου γύρου έριξε νερό πάνω του. Η γωνία του έριξε. Η γωνία του έριξε νερό και με το που σηκώθηκε και ήταν γεμάτος νερά, του λένε να περίμενε λίγο και τον σκουπίζουν. Οπότε πήρε άλλο λίγο χρόνο από εκεί πέρα. Γενικότερα η περίπτωση του Ρομέρο είναι πολύ. Δεν θα έλεγα περίεργη, ιδιάζουσα, δεν ξέρω. Αλλά ποιο είναι το θέμα. Ο Ρομέρο είναι ένας πάρα πολύ εκρηκτικός παίχτης. Έχει πάρα πολύ έκρηξη. Προφανώς έχει πάρα πολύ καλή πάλι. Το είδαμε δηλαδή και με το Whiteman.
Υπήρχε πολύ μεγάλη διαφορά όταν παλέψαν. Ο οποίος Whiteman είναι παλαισταράς. Φοβερός και είχαν μια πολύ μεγάλη διαφορά επίπεδου. Ναι, ήταν φανερή η διαφορά, ας πούμε. Ήταν η διαφορά ανάμεσα σε έναν παλαιστή ο οποίος είναι παγκοσμίου επίπεδου και ένας παλαιστής ο οποίος είναι εγχώριου. Εθνικού επίπεδου. Το Whiteman είναι τι division, είναι division champion, είναι στην κολεγιακή πάλι, All American. Τώρα, ο Ρομέρο έχει προφανώς πρόβλημα με το κάρντιο. Το οποίο πρόβλημα με το κάρντιο δεν φαίνεται πολύ εύκολα στους τελευταίους του αγώνες, αλλά γιατί αυτό συμβαίνει κυρίως επειδή ο Ρομέρο για 1, 2, 2,5 γύρους δεν κάνει σχεδόν απολύτως τίποτα. Δηλαδή, έχουν μια πολύ συγκεκριμένη τακτική την οποία ακολουθούν σε κάθε αγώνα. Ο Ρομέρο προσπαθεί να κάνει όσα λιγότερα πράγματα γίνεται, περιμένοντας μια ευκαιρία για να κάνει το οτιδήποτε. Με το Whiteman έχανε μέχρι το σημείο το οποίο έγινε το γόνατο. Ο αγώνας δηλαδή δεν ήταν δικός του. Τώρα, προφανώς. Δεν νομίζω. Είσαι σίγουρος? Νομίζω είχε χάσει το δεύτερο γύρο ο Whiteman. Έχανε. Το δεύτερο γύρο. Μέχρι εκείνο το σημείο ήταν, δηλαδή και μέχρι το σημείο που έγινε το γόνατο. Όχι, μέχρι το σημείο που πιαστήκανε, που τον έπιασε από πίσω που του πήρε την πλάτη ο Ρομέρο. Του κάνει το trip. Του παίρνει την πλάτη, σηκώνει το Whiteman και τον πάει στο κλουβί. Και δεν μπορούσε εκεί ο Whiteman, εκεί φάνηκε ότι ήταν το πρώτο show, δεν μπορούσε να σπάσει τα grips. Ναι, μέχρι εκείνη την ώρα το έδινα στο Ρομέρο. Δεν θυμάμαι να σου πω ακριβώς τι. Αλλά θυμάμαι ότι. Συγγνώμη, στο Whiteman. Το έδινα στο Whiteman. Τώρα, το θέμα είναι το εξής, ότι προφανώς τον ακολουθεί και αυτό το πράγμα ότι λυγίζει τους κανόνες που όντως δηλαδή. Υπάρχει αρκετό θέμα και με τον Τζάκαρε έπιανε το κλουβί και τα λοιπά. Έχει πιάσει το κλουβί με τον Τζάκαρε. Σωστό, μπράβο, ναι. Δεν έχει. Το striking του είναι σχετικά φτωχό. Δεν το χρησιμοποιεί και πολύ, είναι η αλήθεια. Φτωχό, αλλά εκρηκτικό παρόλα αυτά. Είναι πάρα πολύ εκρηκτικός. Αν όλοι οι αγώνες διαρκούσαν για 5 λεπτά, δεν υπήρχε παραπάνω από 5. Ήταν δηλαδή ένας γύρος όλοι οι αγώνες. Ο Ρομέρο θα ήταν πρωταθλητής μέχρι και heavyweight. Εντάξει. Αλλά δεν έχει, επειδή το κάρντιό του χωλαίνει και η τακτική του είναι αυτή, δηλαδή να μην κάνει τίποτα εκτός από όταν δει ευκαιρία ή αργότερα στους γύρους, εκεί είναι κυρίως το θέμα. Και άμα προσέξετε, κάθε φορά που προσπαθεί κάποιος να τον πλησιάσει πολύ, να τον χτυπήσει ή τέλος πάντων να εμπλακεί περισσότερο, ο Ρομέρο κάνει disengage. Δηλαδή από εκεί που βρίσκονται μαζί, βρίσκονται σε μια απόσταση, δεν θα κάνει counter, δεν θα απαντήσει, δεν θα δεχτεί χτύπημα και μετά να απαντήσει. Κάνει disengage τελείως. Θα φύγει μακριά, γιατί μπορεί να το κάνει αυτό, έτσι. Μπορεί να πεταχτεί μακριά λόγω έκρηξης, θα ανοίξει την απόσταση και θα ξεκινήσει πάλι όλη η διαδικασία από την αρχή. Καταστρέφει έτσι το ρυθμό, γι' αυτό αρκετές φορές τον γιουχάρουν κιόλας. Επειδή σε κάποιες φάσεις δεν κάνει τίποτα. Ναι, ακριβώς. Αλλά παρόλα αυτά ο Whittaker, από αυτό, εμένα μου έκανε τεράστια εντύπωση ο Whittaker την τελευταία φορά με τον Τζάκαρε. Σαν game plan, σαν στρατηγική, και αυτό που λέω μια ζωή είναι το ότι για να έχεις μια καλή στρατηγική πρέπει να έχεις και τεχνική. Βασίζεσαι σε τεχνικές που ξέρεις και μπορείς να βγάλεις. Και αυτό που έδειξε ουσιαστικά με τον Τζάκαρε είναι ότι μπορεί να χειριστεί ένα παιχνίδι πάρα πολύ καλά. Και νομίζω ότι γι' αυτό και ακριβώς έχει και πιθανότητες με το Ρομέρο. Έχει πιθανότητες. Όχι απλώς έχει πιθανότητες βασικά. Με αυτό που έδειξε με τον Τζάκαρε είναι ότι παίζεται το παιχνίδι πάρα πολύ κοντά. Ρομέρο, να σου πω αλήθεια. Πιστεύω θα νικήσει ο Whittaker. Εγώ να σου πω την αλήθεια, θέλω να κερδίσει ο Whittaker από τη μία. Ξέρεις, όχι ότι μισώ το Ρομέρο, αλλά. Αυτό που λες, να σου πω κάτι, επειδή ο Ρομέρο έχει παίξει με όλη τη middleweight, έχει παίξει με όλους τους middleweight τους καλούς και τους έχει νικήσει, πιστεύω του αξίζει να παίξει, του αξίζει να είναι πρωταθλητής. Αλλά σε αυτό δεν υπάρχει το τι σου αξίζει, είναι το τι καταφέρνεις. Αλλά αν με ρωτήσεις να ρωτήσεις κάτι, θα ήθελα να τον δω το Ρομέρο πρωταθλητή, γιατί έχει παίξει με όλους, έχει νικήσει τους πάντες. Έχει νικήσει τους πάντες. Ο Whittaker νίκησε εκεί που έκανε τον μπράφ, ήταν με τον Τζακαρέ φυσικά που τον ισοπαίδωσε. Ναι, το πρόβλημα σου λέω με τον Ρομέρο είναι κυρίως ότι είναι ένας παίχτης ο οποίος φαίνεται δεν δημιουργεί ευκαιρίες. Προσπαθεί απλά να εκμεταλλευτεί τις ευκαιρίες που ευκαιρία υπάρχει. Και δεν παλεύει. Δηλαδή δεν πηγαίνει εύκολα και ο ίδιος να παλέψει και να κάνει οτιδήποτε. Το οποίο είναι και αξιοπερίεργο γιατί είναι καταπληκτικός παλαιστής. Με το Μασίντα επί 2,5 γύρους ήταν στο όρθιο. Μέχρι που κάποια στιγμή αποφάσισε να τον πάει κάτω και
τα αποτελέσματα ήταν. Μπαμπαμ, κατευθείαν. Λες, γιατί δεν το κάνει τόση ώρα, ξέρεις. Ναι, δηλαδή. Αλλά ο Whittaker είναι πολύ καλός striker. Πολύ καλός και δυνατός striker. Δεν είναι μόνο τεχνική, δεν έχει τα χτυπήματά του, μετράνε όλα ένα προς ένα. Φοβερό jab, φοβερές αλλαγές επιπέδων επίσης. Έχει jab στο στομάχι, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο στο MMA. Πάρα πολύ δύσκολο στο MMA. Έχει καλά low, έχει καλή στρατηγική. Το αριστερό το κροσέ είναι πάρα πολύ καλό. Ποιον είχε ρίξει έτσι πριν από καιρό, νομίζω. Είχε. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. Το είχαν βάλει. Τι είναι, θα το ψάξει αυτή τη στιγμή. Ωραία, δεν το νερό. Τον είχε ρίξει knockdown με ένα αριστερό κροσέ, νομίζω και ξανασηκώθηκε ο άλλος και τον ξαναέριξε. Ναι. Derek Brunson. Όχι. Όχι τον Derek Brunson. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Χθες το έβλεπα στο κανάλι του UFC, το βάλανε στο Free Fight. Το αριστερό του κροσέ δεν έχει καθόλου άνοιγμα. Δηλαδή δεν θα το ανοίξει καθόλου. Έρχεται κατευθείαν δηλαδή από τον ώμο του. Είναι πολύ κλειστό και δεν το βλέπει εύκολα αντίπαλος. Και το κάνει και μετά από low. Το είναι κάνει southpaw. και μετά από. Όχι, είναι κανονικός. Βέβαια μπορεί να παίξει και southpaw, έτσι. Είναι πολύπλοκο striker. Και είναι από το καράτε επίσης. Α, έλα ρε. Μαυροζωνά στο καράτε. Είναι πολύ καλός. Δηλαδή ανέβαινε γενικότερα, έχει ανέβει πάρα πολύ από τότε που άλλαξε κατηγορία. Ναι, γιατί έπαιζε 77 κιλά και ήταν μεγάλο το weight cut. Ήταν μεγάλο το weight cut, ναι. Έτσι όπως είναι. Από τότε που πήγε middleweight είναι άχαστος όμως. Δεν έχει χάσει ούτε μια φορά. Και εδώ βλέπουμε τη διαφορά, γιατί ένας παίκτης μεταξύ βλέπει το Whittaker στα 84 κιλά της middleweight και είναι ένας φυσιολογικού μεγέθους middleweight. Ναι. Παίκτης middleweight. Δηλαδή εκεί πέρα ας πούμε, πλέον το weight cut αναρωτιέσαι ότι γιατί έπρεπε να πέφτει ας πούμε, στα 77 κιλά όταν είναι αρκετά μεγαλός όμως να παίξει και στα 84. Για να είναι ακόμα πιο μεγάλος στα 77. Ναι, αλλά είναι το σημείο στο οποίο αρχίζουν πλέον να υπάρχουν αρνητικές οι συνέπειες του weight cut. Όχι, άμα είσαι τεράστιος. Άμα είσαι. Ναι. Μπροστά στον αντίπαλό σου. Κοίταξε, τον είχα δει στον Καναδά τον Whittaker. Ήτανε μεγαλός όμως. Ήτανε μεγαλός όμως, ξέρεις, αρκετά. Πιο ψηλός από σένα. Μεγαλός. Όχι, δεν ήταν, αλλά ήταν μεγαλός όμως. Και για middleweight, γιατί για την κατηγορία είναι καλό το μέγεθός του. Ναι, τον βρίσκω λίγο μικρό νομίζω. Απέναντι στον Τζακαρέ φαίνονταν λίγο μικρούλης. Αν θυμάμαι καλά. Θέλω να το ξαναδώ. Αλλά ο Τζακαρέ είναι και αυτός τεράστιος. Λίγο πιο μικρός όμως ίσως, αλλά ο Τζακαρέ είναι πάρα πολύ μεγάλος όμως. Είναι και φαρδής, ξέρεις, ανοιχτός. Εδώ ξέρεις, είναι γενικώς να είναι τεράστιος. Και ο Whiteman εντάξει είναι μεγαλός όμως. Νομίζω ότι επίσης πολύ μεγαλός όμως για την κατηγορία. Άσχετο βέβαια με αυτά που λέμε. Αλλά μεγαλός όμως είναι επίσης που και δεν του φαίνεται είναι ο Rockhold. Ο Rockhold και ο Whiteman λένε ότι είναι οι δύο πιο μεγαλόσωμοι. Ο Rockhold δεν του φαίνεται πολύ επειδή. Εγώ μια χαρά τον βλέπω. Ναι, πολλοί δεν τον θεωρούν μεγαλόσωμο γιατί είναι ψηλός και μακρύς και φαίνεται λεπτός. Ναι, όχι τόσο φαρδής. Αλλά αν το δείτε δίπλα σε φυσιολογικούς ανθρώπους, να το πω έτσι, η διαφορά είναι τεράστια. Είναι πολύ μεγαλόσωμος. Ναι, πολύ μεγαλόσωμος. Αυτός και ο Whiteman είναι νομίζω πιο μεγαλόσωμος. Ναι. Και αν και ο Τζακαρέ μου φαίνεται και εμένα μεγαλόσωμος γενικώς. Είναι μεγάλος όμως και ο Τζακαρέ. Ο Τζακαρέ παρένθεση και είπε ότι κακώς πήρα τον αγώνα λέει, με τον Whittaker. Λέει. Εντάξει, έχασα, μπράβο ότι ήταν καλύτερος, λέει, αλλά δεν έπρεπε να κάτσω λέει, λίγο έξω, λέει, να μην βιαστώ τόσο πολύ. Αφού νίκησα τον. Ποιον είχε παίξει πιο πριν, τον Belfort, νομίζω είχε παίξει. Με τον Dean Boetz. Όχι, την Boetz ήταν μετά με τον Belfort και μετά έπρεπε να καθίσω λιγάκι, λέει, δεν έπρεπε να βιαστώ λέει, τόσο πολύ. Ίσως. Εγώ πάντως θεωρώ τώρα που λέμε για τον Τζακαρέ, νομίζω ότι τον είχε νικήσει το Ρομέρο. Έτσι όπως είχα δει τον αγώνα, θα τον έδινε τον αγώνα στον Τζακαρέ. Θα μπορούσε, αλλά. Ήταν κοντινός. Ήταν κοντινός αγώνας. Ναι, ήταν κοντινός. Εγώ θα τον έδινα στο Τζακαρέ. Και ο νικητής αντιμετωπίζει, όποιος νικήσει από τους δύο, αντιμετωπίζει τον Μάικλ Μπίσπινγκ. Πότε? Θεωρητικά. Εάν θέλει ο Μάικλ Μπίσπινγκ να αντιμετωπιστεί. Τώρα αυτός ο αγώνας είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί θέλω να δω αν θα μπορέσει ο Whittaker να πλησιάσει το Ρομέρο. Γιατί αυτό ουσιαστικά είναι το μεγαλύτερο θέμα του Ρομέρο. Το Ρομέρο είναι πολύ δύσκολο να το πετύχεις. Και δεν είναι πολύ δύσκολο να το πετύχεις επειδή αποφεύγει χτυπήματα. Γιατί κάνει fade. Κάνει το disengage. Ναι, είναι ότι απλά φεύγει μακριά, ας πούμε. Αν μπορέσει να τον πλησιάσει ο Whittaker, έχει τρόπους να τον κερδίσει και να τον πονέσει γενικά. Τώρα, αν ακολουθήσει ο Ρομέρο κάποια άλλη τακτική, δεν το ξέρω. Αυτό είναι που μου αρέσει αυτόν τον αγώνα. Είναι ότι είναι και οι δύο πολύ καλοί σε θέμα τεχνικής.
Και οι δύο πάρα πολύ καλοί σε θέμα τακτικής επίσης. Ναι. Και ουσιαστικά η τεχνική τους θα φανεί μόνο όταν πρώτα βάλουν την τακτική τους μέσα στο παιχνίδι. Ναι, είναι και διαφορετική τέτοιο. Είναι καλό striker με καλό Ακριβώς, παλαιστή, αλλά ο παλαιστής χτυπάει κιόλας. Και ο striker επίσης στέκεται μια χαρά στο grappling. Ωραία, εγώ θα ήθελα να νικήσω ο Whittaker, να σου πω την αλήθεια. Απ' τη μία, απ' την άλλη μου αρέσει πιο πολύ γιατί μου τη πάει ο Ρομέρο. Απ' την άλλη, του Ρομέρο του αξίζει όμως να πάρει. Έχει νικήσει όλη τη middleweight κατηγορία, είναι άχαστο στο UFC. Τέλος πάντων, θα δούμε ποιος θα παίξει και μετά να δω πώς θα φέρουν τον Bisping να παίξει. Βασικά, πώς θα φέρουν τον Bisping. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι μετά. Ότι ο Bisping το θεωρούμε ότι πιο εύκολα θα μπορούσε να νικήσει, θεωρητικά τουλάχιστον, τον Whittaker από ότι τον Ρομέρο. Έτσι νομίζω εγώ. Μιλώντας για striker, ποτέ δεν πίστεψα ότι ο Ρομέρο θα νίκαγε τον Bisping πάρα πολύ εύκολα, να σου πω την αλήθεια. Ποτέ δεν το πίστεψα. Bisping έχει καλό κάρδιο. Θεωρητικά ο Ρομέρο αυτός μπορεί να ήταν ο μόνος αγώνας που να έμπαινε και να έκανε από την αρχή πράγματα. Δηλαδή να προσπαθούσε να παλέψει. Μπορεί να ήταν ο μόνος αγώνας που να έβλεπε στο Ρομέρο με τον Bisping να κινείται περισσότερο. Ναι. Κρίμα δεν θα το δούμε ποτέ. Η κατηγορία αυτή είναι πολύ περίεργη. Τα έχουμε πει έτσι αλλιώς αυτά. Ναι, είναι λίγο περίεργη. Ναι. Τέλος πάντων, εντάξει, οκ. Συγγνώμη, μία παρένθεση. Μιας και μιλάμε για την κατηγορία. Ο GSP τελικά τι ακριβώς γίνεται? Άφησε κανένα. Υπάρχουν τίποτα νεότερα? Ωραία, αυτό ήθελα να το πω πριν πλάκα, αλλά είπα να μην το πετάξω γιατί ήταν άσχετο. Αλλά πάλι καλά που το ανέφερες λοιπόν. Ότι ο GSP είπε ο Dana White θα παίξει με τον. Επίσης, επειδή το λέγαμε την προηγούμενη φορά και το συζητάγαμε στα σχόλια με έναν φίλο μας με έναν από τους ακροατές μας, ότι ο Woodley θα παίξει με τον Damian Maia τελικά στο 2-14. Στην ίδια κάρτα που είναι Daniel Cormier με John Jones και κουλουπού. Και ο νικητής θα παίξει με τον George St. Pierre. Τι? Δηλαδή. Μάλλον ο George St. Pierre θα παίξει με τον νικητή. Ναι, ακριβώς. Ναι, δεν ξέρω, μπορεί να είναι και όπως το είπα στην αρχή, δεν είμαι σίγουρος πλέον. Ναι. Μπορεί, θα παίξει ο νικητής του Woodley Maia θα παίξει με τον George St. Pierre. Αυτή είναι λογικότερη. Δηλαδή από το να έπαιζε ο GSP στη middleweight κατηγορία. Ναι, από αυτήν την άποψη σίγουρα είναι πιο λογικό. Ναι, αλλά και πάλι συγγνώμη, θα παίξει με τον πρωταθλητή δηλαδή. Ναι. Θα πάει πάλι για title shot. Ναι, πάλι για title shot, ναι. Ναι, θεωρητικά εντάξει. Υποτίθεται ότι εφόσον και αυτός αποσύρθηκε όντας πρωταθλητής, έχει. Ναι, αποσύρθηκε πριν από 4 χρόνια. Ναι. Ναι, τέλος πάντων, εντάξει. Το UFC είναι μεγάλη αγορά. Τα 4 δισεκατομμύρια είναι πολλά λεφτά. Δεν βγαίνουν εύκολα. Πρέπει κάπως να βγουν και γρήγορα. Αλλά γενικώς το να παίξει ο GSP κατευθείαν για τίτλο δεν μου αρέσει. Σε οποιαδήποτε κατηγορία. Δεν μου αρέσει. Δεν του αξίζει μετά από 4 χρόνια απουσίας, μετά από όλους αυτούς τους αθλητές που έχουν ανεβοκατέβει. Money fight. Άμα δεν έπαιζε ο GSP με τον νικητή, ποιος θα έπαιζε? Masvidal, σκεφτόμουν να νικήσει. Ο επόμενος. Καλά. Ποιος είναι τώρα πια? Περίμενε. Ναι, ο Masvidal έχασε από το Maia, ναι, σωστά. Ο Masvidal έχασε από το Maia. Όχι ακόμα ο Masvidal. Κοίτα, υπήρχε και ο αγώνας Cerrone με Lawler ακριβώς από κάτω, ο οποίος ακυρώθηκε δυστυχώς γιατί ο Cerrone είχε staph infection από ό,τι διάβασα. Τελικά λέγανε ότι θα το μεταφέρουν στο UFC 214 που είναι ο Cormier με τον Jones στο 2, αλλά μάλλον δεν θα πάει ούτε εκεί. Μάλλον έτσι το βλέπουνε. Είναι ωραίος αγώνας. Ο Cerrone είναι μια χαρά πάντως. Είπε ότι δεν είναι κάτι σημαντικό, μην αγχώνεστε. Λέει θα είμαι μια χαρά, λέει σε λίγο. Ο Dana White βέβαια βγήκε και είπε ότι είναι χάλια. Έτσι βγήκε η αλήθεια. Ο Cerrone δεν πολύ μασάει κιόλας και πολύ. Ναι, εντάξει, είναι too tough for his own good. Ναι, ακριβώς. Είναι πολύ σκληρός για το καλό του. Οπότε εντάξει, έχουμε ακόμα τώρα και μετά, εντάξει, αλλά από το να ποιος θα παίξει μετά να πάμε στον George St. Pierre κατευθείαν. Υπάρχει ένα μεγάλο κενό, ξέρω εγώ τι. Ένα τεράστιο κενό. Βασικά γιατί δεν βάζουν το GSP κάπου μέσα στο top 10. Δεν σου λέω να τον αφήσει πολύ μακριά. Να παίξει 1-2 αγώνες και άμα κερδίσει μετά μπορεί να πάει για τα ίδια. Κανονικά ίσως να χρειαζόταν κιόλας αυτό, γιατί ο GSP με αποχή 4 ετών, ναι μεν είναι πάρα πολύ διάσημος, ναι μεν είναι αστέρι στον Καναδά ακόμα σίγουρα 100%, ναι, αλλά για να λέμε και την αλήθεια, όταν φεύγεις από το άθλημα σε ξεχνάει. Είτε είναι 1,5 χρόνος είτε είναι 2 χρόνια, πρέπει να είσαι ενεργός, οποιοδήποτε και να είσαι. Τι όχι. Όχι τίποτα, τι. Το άθλημα σε ξεχνάει, ναι. Ωραία τα λες. Τώρα δεν μιλάω για άλλα μεγέθη. Αλλά όταν έχεις μια. Είναι κάποιο αστείο δικό σου το οποίο δεν έχω καταλάβει. Είναι κάποιο αστείο το οποίο δεν βγαίνει ο Βασίλης. Για την απόσυρση του Αλέξη. Απλά το θέμα είναι ότι όταν βρίσκεσαι στο UFC και εμφανίζονται συνεχώς καινούργια αστέρια, υπάρχουν title shots, υπάρχουν title runs, υπάρχουν όλα αυτά.
όταν φεύγεις από το άθλημα και φεύγεις ουσιαστικά από τις κάμερες, σιγά σιγά το άθλημα και αυτό σε αφήνει. Οι φαν δηλαδή, ας πούμε, δεν σε θυμούνται τόσο πολύ. Το ίδιο είναι και τώρα με τον, συγγνώμη, αλλά άσχετο, αλλά το ίδιο είναι τώρα με τον McGregor και με τον Mayweather. Ο Mayweather είναι τεράστιο αστέρι της πυγμαχίας. Αλλά όσο φεύγεις, είτε λέγεσαι Mayweather είτε λέγεσαι οπωσδήποτε, χάνεις ένα κομμάτι της λάμψης σου σε σχέση με αυτό που θα ήταν άμα έπαιζες 1 ή 2 φορές το χρόνο. Λογικό. Γιατί δεν είσαι πλέον τόσο όχι έγκυρος, τόσο επίκαιρος. Ναι. Εντάξει. Προφανώς βέβαια, εντάξει, ο Mayweather είναι δυσθεώρητο. Καλά, ναι, ο Mayweather εκτός ότι έχει για αυτά που έχει κάνει στην πυγμαχία, ακόμα κρατιέται με τα Instagram post και με όλα αυτά. Είναι έξυπνος επιχειρηματίας και ναι, έχει μείνει δηλαδή στην επικαιρότητα, όχι όμως τόσο όσο άμα έπαιζε, άμα αγωνιζόταν συχνότερα. Τέλος πάντων, ναι, είναι για το Whittaker λέγαμε, ναι. Ναι, θα είναι σούπερ αγώνας, ναι. Λοιπόν, ακριβώς από κάτω νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα για τη σειρά, είναι Verdum εναντίον Overeem 3. Μοιράζονται έναν και έναν αγώνα ο καθένας. Ο πρώτος αγώνας είχε γίνει στο Pride. Όχι, στο Strikeforce. Strikeforce έγινε ο πρώτος. Και ποιος είχε νικήσει? Είχε κερδίσει ο Overeem. Βέβαια, αρκετοί λέγανε ότι. Ο πρώτος αγώνας είχε γίνει νομίζω στο Pride. Είχε νικήσει ο Verdum με Kimura. Ναι. Μετά ο δεύτερος ήταν στο. Ο δεύτερος ήταν μπράβο στο Strikeforce που νίκησε, που δεν είχε παίξει πολύ ωραία ο Verdum εκεί. Πήδαγε πολύ guard. Βασικά κανείς δεν είχε παίξει ωραία σε εκείνο τον αγώνα. Ναι, δεν ήταν πολύ ωραίος αγώνας γενικώς. Και από εκεί και πέρα ακολουθήσαν διαφορετικά. Ήρθε ο Overeem στο UFC, έκανε κάποιες καλές νίκες, έκανε κάποιες κακές ήττες. Ο Verdum έγινε πρωταθλητής, από όσο ξέρουμε τα πήγε πάρα πολύ καλά. Έφτασε μέχρι που έχασε από τον Miocic και τώρα συναντείται για μια τρίτη φορά. Η heavyweight κατηγορία είναι ψιλορυχή, δεν έχει κάτι το υπεριδιαίτερο σαν παίκτες. Ο Kane απουσιάζει, ο Miocic νικάει τον ένα μετά τον άλλον. Έχει νικήσει τώρα νίκησε τον Dos Santos, νίκησε τον Overeem, νίκησε ποιον άλλο, νομίζω δύο title defense δεν έχει ο Miocic. Έχει κερδίσει τον Overeem και έχει κερδίσει και τον Dos Santos. Αυτούς τους δύο. Δεν έχει πολύ ενδιαφέρον η όλη heavyweight η κατηγορία. Η κατηγορία είναι γερασμένη γενικά. Η heavyweight κατηγορία. Δηλαδή ο Verdum είναι μεγάλος, ο Kane είναι τραυματίας και μεγαλώνει. Ο Dos Santos δεν είναι αυτός ο οποίος ήταν παλιά και μεγαλώνει. Ναι. Ο Miocic είναι νεότερος σχετικά. Είναι φρέσκος, είναι καλός αθλητής, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχει κάποιο αντίπαλο δέος εκτός από τον Francis Ngannou, ο οποίος ανεβαίνει σιγά σιγά. Ο οποίος θα παίξει με τον Dos Santos. Ναι, και είναι. Αυτό το matchup δεν μ' αρέσει για τον Dos Santos γενικά. Και εμένα. Γιατί ο Dos Santos. Εντάξει, τώρα δεν λέω κάτι το οποίο έχει φανερές βλάβες. Φαίνεται, ας πούμε, και στο πρόσωπό του. Δεν έχει το σαγόνι το οποίο είχε παλιότερα. Το πήρε ο Kane. Ο Francis Ngannou, ναι, ο Francis Ngannou, παιδιά, όσοι έχουν κάνει προπόνηση μαζί του και σοβαροί αθλητές και γνωστοί του UFC, λένε ότι η δύναμή του είναι, μάλιστα ο Rumble Johnson, ο οποίος έκανε προπόνηση μαζί του, είπε ότι η δύναμή του δεν έχει ξανά τέτοιο πράγμα. Για να το λέει ο Rumble. Όταν λέει ο Rumble Johnson ότι κάποιος είναι τρομακτικός, αυτός τρομάζει τον τρομακτικό. Ναι. Είναι εξωφρενικά δυνατός. Όλοι αυτό λένε. Ότι είναι εξωφρενικά δυνατός. Δεν καταλαβαίνουν δηλαδή πόσο δυνατός είναι. Είχε κερδίσει τον Αρλόφσκι. Τώρα στον τελευταίο του αγώνα. Βέβαια ο Αρλόφσκι δεν έχει καλός αγώνι, αλλά και πάλι. Ανεβαίνει τώρα ο Ngannou. Κατηγορία όμως γενικότερα, άμα εξαιρέσεις αυτούς. Ναι, ακριβώς. Ντέρικ Λούις, σου άρεσε πάρα πολύ. Ο Ντέρικ Λούις, ο οποίος τον έδινε ο Μαρκ Χαντ. Ο Μαρκ Χαντ, ο οποίος ήταν μια άτυχη στιγμή. Θα επανακάμψουμε. Θέλω rematch. Αυτός ο αγώνας ο Verdum είναι σε καλύτερη κατάσταση από ότι είναι ο Overeem. Αν και έχει να παίξει πολύ καιρό και αυτός, είναι σε καλύτερη κατάσταση. Ο Overeem δεν έχει πλέον το αγώνι το οποίο είχε. Σε καμία περίπτωση βασικά. Δεν ξέρω πότε το είχε. Πολύ καιρό. Τον ρίχνανε ο ένας μετά τον άλλο. Ναι, βασικά από την εποχή που σταμάτησε να είναι ο Overeem, είχε πάρα πολύ σημαντικά προβλήματα. Πιο πριν, όταν ήταν ακόμα ο Overeem, νομίζω είχε ένα νοκάουτ από τον
από τον Μπάντερ Χάρη σε αγώνα kickbox. Και πιο πριν στο Pride είχε δεχτεί αρκετά νοκάουτ, αλλά ήταν ακόμα ελαφρύτερος και νεότερος και έπαιζε με. Δεν ήταν ακόμα Uberim. Δεν ήταν ακόμα Uberim, ναι, σωστά. Μετά έγινε Uberim και τους έριχνε νοκάουτ με μία μπουνιά. Ναι. Και μόλις του το πήραν αυτό, δεν είχε τι να κάνει στην πραγματικότητα. Εμένα γι' αυτό δεν μου άρεσε ποτέ ο Uberim. Όταν ήταν Uberim ή τώρα εννοείς? Κοίταξε, ανέκαθεν, γιατί ήταν αποτελεσματικός όσο ήταν Uberim και όταν το πήραν αυτό άρχισε να μην είναι αποτελεσματικός. Να μην είναι τόσο αποτελεσματικός. Νίκησε κάποιους αγώνες. Κοίτα, όταν σταμάτησε να παίρνει τα πυρηνικά συμπληρώματα, θυμήθηκε ότι έχει τεχνική. Γιατί ο Overeem έχει τεχνική, είναι της Ολλανδικής σχολής. Εντάξει, έχει μαθητεύσει με τεράστιους δασκάλους. Και γύρισε τα αποτελέσματα της εκμάθησής του, δεν ήταν. Κοίτα, είναι καλός. Είναι καλός. Δηλαδή είχε τρόπους και το έδειξε και αργότερα και όταν πήγε στο Jacksons ότι μπορεί να βγάλει τεχνική. Απλά για πολλά χρόνια στηριζόταν κυρίως στο bullying, επειδή ήταν ο Uberim και μπορούσε απλά να κάνει γόνατα και να διαλύει κόσμο. Και δεν το εξασκούσε τόσο πολύ. Αυτός ο αγώνας γίνεται 4 χρόνια πιο αργά από ό,τι θα έπρεπε. Ναι, too good too late. Ναι. Too good too late, ναι. Ο Verdum έχει ακόμα Εγώ νομίζω θα νικήσει ο Verdum. Ναι, ο Verdum έχει ακόμα να δώσει κάποια πράγματα. Ναι, μεν είναι μεγάλος σε ηλικία, αλλά διαλέγει τους αγώνες του προσεκτικά, ξέρει πότε θα παίξει και ο ίδιος άλλωστε έχει πει ότι είμαι μεγάλος, παίζω για αγώνες για χρήματα και παίζω για αγώνες που θα μου αποφέρουν κάτι στο μέλλον, ναι. Αλλά ο Overeem, ξέρεις τι, από την ώρα που πήγε στο Jackson νομίζω ότι άρχισε να παίζει λίγο με μυαλό τουλάχιστον. Τότε είναι που ανέβηκε, ναι. Τότε είναι που έβλεπες μια στρατηγική μέσα στο παιχνίδι, μια τακτική. Όχι το, ξέρεις, το απλώς βρίσκομαι εδώ μέσα και κάτι πρέπει να κάνω και θα δοκιμάσω κάτι, δεν ξέρω πώς θα πάει και τέτοια. Αυτό ίσως θα ήταν το μόνο του δυνατό σημείο απέναντι στον Verdum. Μια καλή στρατηγική. Ο οποίος Verdum, κάτσε, ο τελευταίος του αγώνας ήταν με τον Στιόπιτς. Όχι, ήταν με τον Brown. Με τον Brown, το οποίο το έχω ξεχάσει τελείως. Overeem. Όχι, του Verdum. Του Verdum. Ήταν ο αγώνας με τον Brown που έκανε ανάποδες. Που ξεκίνησε με την δικτάμενη flight kick, ξέρω εγώ, τη Liu Kang. Ένας περίεργος αγώνας. Ναι, ήταν όντως περίεργος. Δηλαδή πιστεύω ότι εκεί πέρα θα τον πιάσει ο Overeem, καθαρά σε θέμα στρατηγικής. Από εκεί και πέρα τώρα. Ναι, νομίζω μάλλον θα νικήσει ο Verdum, εγώ νομίζω, έτσι όπως το βλέπω. Νομίζω έχει πιο πολλά όπλα. Πιστεύω ότι έχει πιο πολλά όπλα. Εκτός αν, επειδή ο Verdum γενικότερα σε αρκετές φάσεις γίνεται πολύ επιπόλαιος. Ναι, το λέγαμε αυτό την άλλη φορά που το λέγαμε ότι βάζει την κεφάλα και πάει να παίξει ξύλο. Ναι, για κάποιο λόγο ο Verdum είναι troll. Είναι troll εκτός κλουβιού και μερικές φορές φέρνει αυτό το πράγμα και μέσα στο κλουβί. Το κάνει προφανώς για δύο λόγους. Το ένα είναι για να τσαντήσει τον αντίπαλό του και να δημιουργήσει ευκαιρίες. Και το άλλο είναι επειδή έτσι είναι η προσωπικότητά του και θέλει να πουλήσει με αυτόν τον τρόπο τους αγώνες του. Όταν ξεκινάει ο αγώνας και μπαίνεις με υπτάμενη κλωτσιά στο Travis Brown, το κάνεις για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Δεν το κάνεις μόνο επειδή πιστεύεις ότι θα πιάσει. Που τελικά έπιασε το μεταξύ. Ναι, έπιασε full. Το οποίο είναι ακόμα πιο αστείο. Αλλά το κάνεις κιόλας για να δείξεις στον αντίπαλο ότι δεν με ενδιαφέρεις. Να, γιατί κάνω ό,τι να είναι. Κάνω μια υπτάμενη κλωτσιά η οποία δεν είναι καν καλή. Ναι. Και παρόλα αυτά σε χτύπησα. Το πήρε κανονικό. Ή έκανε cartwheel kicks, έκανε κλωτσιές με σβούρα ουσιαστικά. Οι οποίες προφανώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να δουλέψουν. Αλλά δείχνεις με αυτόν τον τρόπο στον αντίπαλο ότι παίζω. Θα κερδίσω παίζοντας. Ναι. Με ποιον είναι που είχε παίξει και είχε πέσει στο πάτωμα και έκανε το τέτοιο, αυτό που τεινάζει τα πόδια του και σηκώθηκε όρθιος κατευθείαν μπροστά και κάνει και στέκεται μπροστά του έτσι. Με ποιον είχε παίξει? Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα το κεφάλι. Κάποια τέτοια είχε κάνει και με τον Overeem που ξαπλώνε κάτω και τον παρακαλούσε να πέσει από πάνω. Και του έλεγε έλα. Στο Roy Nelson του έδειχνε σαν να του έλεγε ότι σου λύθηκαν τα κορδόνια. Και ο Roy Nelson έσκυψε να κοιτάξει. Φανταστική στιγμή. Εκεί που παίζανε του έδειξε κάτω και έκανε έτσι ο άλλος να κοιτάξει και τον χτύπησε. Σοβαρά. Φοβερό, πραγματικά ευρηματικό. Θα το γράψουμε πριν με ιδέες. Αλλά μερικές φορές γίνεται πολύ επιπόλαιος. Όπως με το Miocic. Όπως με το Miocic, ναι. Που έγινε, που του κόστησε και τον τίτλο. Ωραίο παιχνιδάκι, καλό είναι, εντάξει. Έχει ψιλοκαλά παιχνίδι το 2-13. Και από κάτω συνεχίζει κι άλλο από κάτω. Άντονι Πέτις επιστρέφει στη lightweight κατηγορία. Δηλαδή του Jim Miller.
Πάρα πολύ καλό. Άντωνι Πέτις, ποιος θα το έλεγε πριν από 2 χρόνια, 3, ότι ο Άντωνι Πέτις δεν θα μπορεί να σταυρώσει νίκη. Απίστευτο, Ναι. Ποιος ξέρει τώρα. Τι. Θα μπορεί να πει κανείς ότι η Ιουσάντα. Η Ιουσάντα, λες, Αλλά δεν ξέρω άμα είναι αυτό το θέμα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τι να πω. Ο Αντρέας δεν ξέρει. Είναι απίστευτο. Ξέρετε κάτι, σε αυτές τις περιπτώσεις είναι λίγο δύσκολο να κρίνεις, γιατί μερικές φορές μπορεί απλά να κάνεις 2 ήττες, η ψυχολογία σου να αλλάξει, το επίπεδο των. 3 ήττες. 3 ήττες. Μπορεί να είναι 2, μπορεί να είναι 3, δεν έχει σημασία, αλλά μπορεί να ανέβει το επίπεδο των αντιπάλων. Ήταν πρωταθλητής έναν αγώνα πριν. Όταν έχασε η πρώτη του ήττα από τις 3, ήταν όταν έχασε τον τίτλο από τον Ντοζάντζος. Ναι. Δηλαδή δεν είναι ότι έχασε ένα κοντινό και έπεσε. Ήταν υπεραγδαία. Και πιο πριν τελείωνε τους άλλους. Μία πτώση στις επιδόσεις των αθλητών είναι φυσιολογική σε κάποια σημεία. Δηλαδή, το έχουμε δει άπειρες φορές αθλητές οι οποίοι σκίζουν και ξαφνικά τους βλέπεις ότι αρχίζουν και χάνουν όλο και χειρότερα από όλο και λιγότερο καλούς αθλητές. Τώρα το ότι έπεσε στην περίοδο της Ουσάντα μαζί, αυτό σε κάνει και σκέφτεσαι. Το οποίο μπορεί να είναι απλό στοιχείο, ακριβώς, μπορεί να είναι συμπτωματικό. Πολλές φορές μπορεί και να μην είναι. Μπορεί και να μην είναι, προφανώς. Όπως λέω, όπως είχε διαβάσει και στο Twitter μια φορά, ο Weidman έχει να κερδίσει αγώνα από την περίοδο της Ουσάντα. Εντάξει. Τυχαία, ολοστοιχείως ήταν αυτό το τέτοιο, είδες. Μπορεί να είναι συμπτωματικό. Κάποιες φορές θα είναι συμπτωματικό σίγουρα. Κάποιες άλλες όχι και τόσο. Τώρα στην περίπτωση του Πέτις. Δεν ξέρω, αλλά σίγουρα έκανε καλύτερες εμφανίσεις παλιότερα. Ναι. Οι κλωτσιές του ειδικά ήταν μνημειώδεις. Απλά μερικές φορές ίσως χάνεις έναν αγώνα πολύ καθοριστικά, όπως με τον Ντος, ο οποίος για 5 γύρους. Ναι, ήταν καταστροφικός. Ήταν καταπληκτική η επίδοσή του. Μετά μπορεί να χάσει τον επόμενο επειδή. Είναι σεμινάριο αυτός ο αγώνας. Ναι. Σεμινάριο. Και σιγά σιγά, ας πούμε, αρχίζει μία μείωση. Μπορεί να χάσεις κάπου το δρόμο σου, ίσως. Ή μπορεί απλά να τυχαίνει. Πολλές φορές μπορεί να τύχει να χάσει 3 φορές. Απλά. Ναι. Ακριβώς. Πάντα είναι επικίνδυνος παίχτης, αλλά είναι φοβερή. Η πτώση του δηλαδή είναι. Ήταν τεράστια. Είναι κατακόρυφη. Τον καημένο. Και παίζει με τον Jim Miller, ο οποίος είναι σκληρός βετεράνος. Jim Miller είναι με το κοκκινοτρίχης, άμα τον είναι με το μουσάκι. Έχει παίξει πολύ ωραίους αγώνες που είχαν γίνει λουτρό αίματος με τον John Loazon λίγο πιο παλιά. Χαρακτηριστικός αγώνας. Ο πρώτος αγώνας με τον John Loazon ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυτός που είχε επιδείξει το Scissor για το heel hook. Ήταν αυτός που είχαν ανοίξει και οι δύο, είχαν γεμίσει αίματα. Ναι. Είχαν ανοίξει και οι δύο, ή μόνο ο Λοζόν είχε ανοίξει και απλά τους είχε ανοίξει τόσο πολύ που είχαν γεμίσει αίματα. Ο Λοζόν είχε ανοίξει τελείως. Ναι, είχε ανοίξει τελείως. Πάρα πολύ. Ωραίος αγώνας, επιστροφή από τη Featherweight που έπαιξε με τον Max Holloway. Έχασε ο Πέτις, τελευταίος αγώνας ήταν με τον Holloway. Έχασε τον αγώνα, έχασε και τη ζήγηση. Δεν μπορούσε να χάσει άλλο τα κιλά. Οπότε είχε έρθει στη δυσάρεστη θέση ότι αν κέρδιζε δεν θα έπαιρνε τη ζώνη. Αν έχανε θα την έπαιρνε τη ζώνη ο Holloway, όπως και έγινε, την πήρε τη ζώνη ο Holloway και τον τελείωσε στον τρίτο γύρο, αν θυμάμαι καλά. Και για να δούμε πώς θα επιστρέψει πάλι πίσω στη lightweight κατηγορία. Και ο Θεός θα βάλει το χέρι του για τον Άντωνι Πέτις και για το τέτοιο. Είναι άσχημα τα πράγματα, είναι σε πολύ δύσκολο σημείο. Θέλω να πούμε κάτι άλλο γι' αυτό, εντάξει, δεν έχει κάτι πολύ σημαντικό ενδιαφέρον, όχι. Νομίζω ήταν λάθος να κατέβει η κατηγορία. Δηλαδή, αποδείχθηκε ότι ήταν λάθος. Όχι, νίκησε όμως νίκησε έναν. Ξέρεις τι, βλέπω ότι αρκετοί αθλητές, όχι μόνο, κατά τη διάρκεια γενικότερα των χρόνων, μπορούν να κάνουν 2 ήττες και η πρώτη τους αντίδραση να είναι ας κατέβω κατηγορία. Ναι. Δεν είναι απαραίτητο ότι φταίει αυτό. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή ότι η κατηγορία είναι το θέμα. Απλά πολλές φορές μπορεί απλά να χάσει 2 φορές ή μπορεί να χάσει 3 φορές. Όπως. Εντάξει, δηλαδή νομίζω ότι είναι, παραδείγματος χάρη στην περίπτωση του Πέτις, έπεσε κατηγορία. Παρ' όλα αυτά, αυτή η πτώση δεν είναι απαραίτητο ότι ήταν ευεργετική. Εκτός από αυτό το γεγονός, όταν μπαίνεις σε διαδικασία να πέσεις κι άλλα κιλά παραπάνω, έχεις ένα ακόμα πράγμα στο μυαλό σου το οποίο πρέπει να σκέφτεσαι και να σε αγχώνει. Που άμα ήδη είσαι σε μια ψυχολογική κατάσταση που δεν είναι και καλύτερη επειδή έχεις ήττες, θα σε βαρύνει ακόμα περισσότερο και στον αγώνα. Νομίζω ότι είναι όμως τις περισσότερες φορές ότι όταν χάνεις, ψάχνεις κάπου να ρίξεις το στέξιμο. Ναι, όλοι γίνεται. Και ο Ντοζάντζος που τον αναφέραμε πιο πριν, μετά τις 2 ήττες που είχε, που έχασε από τον Άλβαρες τον τίτλο του και μετά έχασε από τον Φέργισον, αυτός πήρε το αντίθετο, αποφάσισε να ανεβεί η κατηγορία.
Αποφάσισε να πάει πάνω. Είχε λιποθυμήσει βέβαια 3 φορές τα αποδυτήρια. Ήταν καλό σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά. Ποιος και αυτός από την Ουσάντα και μετά ή τέτοιο. Βλέπεις, θέλουμε να το αποφεύγουμε να το λέμε, αλλά ίσως αρεσκόμαστε να το αφήνουμε το πονούμε. Το έχεις προσέξει. Όλοι τους άρεσε να το λέμε από την Ουσάντα και μετά ο Ντοζάντζος δεν είναι εύκολο να νικήσει αγώνα, ξέρω εγώ τι. Ναι, βέβαια στην περίπτωση του Ντοζάντζος, αν και παίζει δυνατά το κάθε ενδεχόμενο, γιατί είναι Βραζιλιάνος και οι Βραζιλιάνοι γενικότερα έχουν μια προϊστορία. Εντάξει, δεν λέμε τώρα κάτι που το ξέρει ο κόσμος, αλλά ναι. Αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι είναι από αυτό, μπορεί να είναι και ο ορός, η ορή. Ναι. Γιατί του ήταν δύσκολο να ενυδατωθεί μετά από το κόψιμο και στον τελευταίο του αγώνα δηλαδή είχε πέσει σε κόμμα, αν θυμάμαι καλά, για 3 λεπτά. Και του είπαν οι άλλοι θα ακυρώσουν τον αγώνα επί γωνία του και τελικά δεν τον ακυρώσαν. Ναι, ο Τζέικομπ Χάρμαν όταν είχε έρθει εδώ πέρα για σεμινάριο το 2005 είχε πει ότι το 2015 συγγνώμη, είχε πει ότι ο Ντοζάντζος στα χοντρά του περπατάει 92 κιλά. 90. Και λέει, όταν έχει ξεφύγει τελείως. Όχι, έλεγε ότι φαίνεται λέει χοντρός, φαίνεται λέει έτσι αυτό το ογκώδης, εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ δυνατός και πολύ αθλητικός. Δηλαδή δεν είναι το ότι έχει ξεφύγει, ξέρεις ότι δεν έχει καμία σχέση. Σαν κάτι φωτογραφίες του Τζόνι Χέντριξ, ξέρω εγώ. Ναι. Άρα είναι ασφαλές να υποθέσουμε δηλαδή ότι 84-85 κιλά είναι το φυσιολογικό του βάρος, θα μπορούσε να πει κάποιος. Άμα είναι 92 κιλά είσαι παραπάνω, μπορεί και παραπάνω. Εντάξει, όσοι λέω 85 κιλά. Κοίτα, ο Γκίλμπερτ είχε έρθει στο σεμινάριο του Γκίλμπερτ Μπέρνς. Πόσο τεράστιος ήταν ο Γκίλμπερτ Μπέρνς? Τεράστιος. Ήταν μεγάλος. Ήταν μεγάλος όμως. Και το θυμάμαι, τον είχα ρωτήσει και του λέω Γκίλμπερτ, λέω πόσα κιλά είσαι, του λέω τώρα. Ντουρίνο, ξέρω πόσα κιλά είσαι και μου λέει είμαι λίγο χοντρός. I'm a little bit fat, maybe I'm 88, 89. 89. Και ήταν και ψηλός και είχε κυλίτσες, είχε μάγουλα. Και είχε όγκο, έβλεψε αυτό τον όγκο παντού. Ναι, αλλά μιλάμε τώρα ότι γιατί άμα όπως λέει ο άλλος ότι. Ο άλλος είναι ο Τζέικομπ Χάρμαν. Τζέικομπ Χάρμαν, κόψτε τα μυαλά μου. Δεν έχω κοιμηθεί και καλά. Άσε ρε τις δικαιολογίες κατευθείαν. Άμα όπως λέει και ο Τζέικομπ είναι 92 κιλά και είναι ελαφρώς υπέρβαρος, δηλαδή στα 86-85 κιλά σήμερα θα είναι το φυσιολογικό του βάρος, θα είναι και σχετικά στεγνός. Ναι, και παίζει 70 φαντάσου. Καταλαβαίνουμε ότι. Και παίζει 70. Και ο Καμπίμπ το ίδιο πράγμα, δεν είχε το ίδιο πρόβλημα, δεν είχε και ο Καμπίμπ. Πάρα πολύ είναι τεράστιος, λέει ο Καμπίμπ. Ναι, αλλά ο Καμπίμπ λένε ότι δεν είναι πάρα πολύ συνεπής με τη δίαιτά του. Ναι, φαίνεται. Και όταν κόβει. Εντάξει, το έχουμε πει αυτό ότι με την τυραμισού και τα λοιπά. Με την τυραμισού, το οποίο συνεχίζει η κόντρα και με τον Τόνι Φέργκισον είναι. Και ο Φέργκισον κόβει πολλά κιλά. Δεν νομίζω έχει χάσει ποτέ βάρος, δεν έχει χάσει ποτέ τη ζύγηση ο Φέργκισον. Ποτέ. Ήταν τυπικός. Όλοι κόβουν πολλά. Πάνω κάτω πλέον. Προχωράμε λίγο παρακάτω στην κάρτα για το 2013. Travis Brown, το λέγαμε και πιο πριν κιόλας. Travis Brown εναντίον του Αλεξέη Ολινέικ. Ο Αλεξέη Ολινέικ είναι ο τύπος ο οποίος είχε πιάσει το Ezekiel Choke από τη Mount. Αλλά από τη δικιά του Mount, όταν ήταν mounted. Έπιασε το Ezekiel Choke, το οποίο είναι ένας περίεργος πνιγμός ο οποίος βγαίνει πιο πολύ στον γκί. Και τον έπιασε ο τύπος στο UFC. Η πρώτη φορά όμως που πιάστηκε η Ezekiel Choke. Νομίζω είχε ξαναγίνει πριν από καμία 15 αλήθεια, δεν το θυμόμουν, δεν το θυμάμαι. Είχε πνίξει και τον Κροκόπ πριν από κάποια χρόνια. Αλήθεια λες, πού? Σε διοργάνωση εκτός UFC. Ναι, έλα ρε, δεν το ήξερα αυτό. Ναι. Κτίνος, προπονείται στην Ρώσος, προπονείται στην American Top Team ο Λινέικα εκεί πέρα με όλα τα υπόλοιπα χτίνη. Ο Travis Brown, εντάξει, ο καημένος περνάει δύσκολες ώρες, έχει χάσει από το Verdum, έχει χάσει από τον Velasquez, έχει χάσει από ποιον άλλον έχει χάσει, είχε 3 ήττες στη σειρά μαζεμένες. Γενικώς τις μαζεύει από που πάει. Ο καημένος δυστυχώς είναι πάρα πολύ υποσχόμενος. Τι να κάνεις, εντάξει, δεν έχει ανάγκη αυτός, μια χαρά είναι. Έχει δέσει το γαϊδαρό του. Έχει δέσει το γαϊδαρό του. Θα τον ζήσει η κυρία Ράουζη. Δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Η μεγάλη απώλεια της κάρτας ήταν ο Σερόνι με τον Lawler, ο οποίος δυστυχώς ακυρώθηκε όπως είπαμε πριν λόγω του staff infection. Θα δούμε που θα μεταφερθεί. Ο Travis Brown, συγγνώμη, θέλω να πω κάτι για τον Travis Brown. Ο Travis Brown ήταν ένας πάρα πολύ υποσχόμενος παίχτης. Πριν. Γιατί εμένα ποτέ δεν με ενθουσίασε ο Travis Brown. Ήταν πάρα πολύ. Το footwork του για heavyweight κατηγορία ήταν εντυπωσιακό, θα έλεγα. Όταν ακόμα ήταν. Γιατί ξεκίνησε από τον Jackson και τον Wimbledon. Εκεί ήταν πολλά υποσχόμενος. Δεν λέω ότι ήταν
Αλλά υπήρχαν αρκετοί φαινόμενο, ξέρω. Ναι, οι οποίοι, όχι φαινόμενο, αλλά υπήρχαν αρκετοί οι οποίοι λέγανε ότι θα απασχολήσει γιατί μπορεί να φτάσει και μέχρι τον τίτλο κτλ. Και όταν τον έβλεπες να παίζει, δεν είναι ότι δεν το πίστευες κιόλας. Κλωτσούσε αρκετά, είχε όπως είπα πολύ καλό footwork. Κάποια στιγμή αποφάσισε να πάει στον Edmund Tarverdyan γιατί είχε σχέση με τη Ronda Rousey. Και από εκεί και πέρα ήρθε μια πτώση η οποία είναι από τις μεγαλύτερες πτώσεις που μπορώ να σκεφτώ τώρα σε απόδοση. Νομίζω ότι αυτός ο αγώνας ίσως να είναι και η τελευταία του ευκαιρία. Έχει πολλές συνεχόμενες ήττες, έχει βαριές ήττες, ειδικά η τελευταία ήττα με τον Λούις. Ήταν πολύ βαριά, ο διαιτητής άργησε να σταματήσει κιόλας το παιχνίδι. Έχω δει στο Instagram ότι κάνει προπόνηση με τον Josh Barnett, ο Travis Brown. Είχαν παίξει κιόλας και τον είχε νικήσει, ήταν από τις νίκες του τις ωραίες νίκες. Μάλιστα είχε αυτούς τους αγώνες, κάποιοι τους ονομάσανε Travis Elbows. Ναι, δεν ήταν παράνομοι. Όχι, δεν ήταν παράνομο. Μάλιστα και τον Gonzaga τον είχε βγάλει νοκάουτ έτσι και τον Josh Barnett. Είχαν πάει να του πάρουν το single leg ή double leg, νομίζω ήταν ο Barnett από το πλέγμα. Ναι, και κόλλησε στο πλέγμα πίσω ο Brown και με τους αγώνες οι οποίοι δεν είναι 12-16 ουσιαστικά, ήταν γυριστοί. Η 12-16 είναι εδώ. Ναι. Αυτή ήταν εδώ, αν δεν απατώμε. Ήταν ελαφρώς γυριστή. Για να μπορέσει να τον πάρει στο play, καταστροφικοί αγώνες και έχει κερδίσει δύο αντιπάλους έτσι. Γενικότερα είχε κερδίσει τον Στέφαν Στρούβ με Superman Punch. Έτσι. Ήταν εντυπωσιακός όταν ήταν. Στην Jackson. Ναι, ήταν στην Jackson. Μετά άρχισε η πτώση. Όταν έχει πολλά νοκάουτ συνεχόμενα. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι μετά το σαγόνι δεν μένει για πάντα ίδιο. Έτσι. Ναι, γενικότερα η σκληράδα που λένε πολλοί, που βασίζονται κιόλας πολύ, φεύγει. Και ψυχολογικά φεύγει. Και ψυχολογικά, όταν έχεις πέσει 2 φορές νοκάουτ, ξέρω εγώ τι, μετά σκέφτεσαι, προσέχω λίγο παραπάνω. Ναι, υπάρχει θέμα. Τώρα προπονείται, όπως είπαμε, το Barnett, προπονείται με τον Ray Sefo και προπονείται και με τον Ricky Lindell. Okay. Βεβαίως αυτόν τον είχε από πριν. Κάνα προπόνηση. Δεν ξέρω μήπως ενώ άλλαξε λίγο το team. Σίγουρα θα είναι λογικά και με τον Tarverdyan. Μαζί θα είναι. Δεν ξέρω βασικά. Καλό θα ήταν τέλος πάντων να κάνει μια αλλαγή γιατί όταν. Τα αποτελέσματα δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Και συγγνώμη, αλλά όπως είναι η κατηγορία αυτή τη στιγμή, αν είχε μια οδική πορεία, πάλι θα μπορούσε να κάνει πορεία για τίτλο. Γιατί η κατηγορία είναι πολύ ρεχή. Ναι. Απλά άμα χάσει και τώρα. Δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Μάλλον βλέπουν να κόβει. Μπορεί να τον κρατήσει η Ρόντα στη δουλειά. Δεν ξέρει. Μπορεί να δηλαδή ξέρει να. Τέτοια. Σε άλλη δουλειά όμως. Όχι, σε αυτή τη δουλειά. Σε άλλη δουλειά. Δεν ξέρω, θα δούμε. Το UFC 213 είναι την άλλη εβδομάδα. Οπότε λογικά στο επόμενο podcast θα σχολιάσουμε τα αποτελέσματα. Να δούμε τι πετύχαμε και τι δεν πετύχαμε από τα αποτελέσματα. Βασικά ψηφίσαμε για το τέτοιο. Ποιους πιστεύουμε για. Εγώ είπα τις προβλέψεις μου για το καθένα. Θέλετε να πείτε εσείς ό,τι θέλετε εσείς. Δεν έχω πρόβλημα. Λογικά κάτι θα υπονοήσουμε. Κάτι θα έχουμε πετύχει. Και θέλετε να πούμε για το τέτοιο, για το submissionism. Λοιπόν, και πάνω που το συζητάγαμε την προηγούμενη φορά με τον Άρη που έλεγε ο Άρης ότι δεν είναι τέτοιο το ένα, τώρα περνάμε στα ελληνικά. Δεν γίνεται και το γίνεται επαγγελματική διοργάνωση grappling με submission. Βγαίνει ο Γιάκος ο Πολατίδης και τα αναιρεί όλα και κάνει το submissionism, το οποίο θα είναι 10 αγώνες από ό,τι ξέρουμε. Η ημερομηνία θα είναι τέλη Σεπτεμβρίου. Και έχει ήδη κάποια καλά ζευγάρια. Είναι επαγγελματικό. Γκί και no-γκί. Νομίζω ότι θα έχει και μερικά no-γκί και γκί. Σίγουρα θα έχει no-γκί από ό,τι ξέρω. Θα έχει λογικά και γκί. Ναι, θα έχει κάποιο γκί. Λογικά, σαν κάθε submission. Οπότε να είσαστε να προσπαθήσετε να ενημερώνεστε. Ήδη στρατολογούν γενικώς. Και στρατολογεί κόσμο γενικώς ο Γιάκος ο Πολατίδης. Έχει πλάκα γιατί αυτό την ώρα που έκανα το μοντάζ και ήμουν στο σημείο
που έλεγε ο Άρης ότι δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορεί να γίνει από οικονομικής απόψεως. Εκείνη βγήκαν τα πρώτα άρθρα στο Facebook, τα είδα ότι γίνεται το submissionism, ξέρεις, και λέει κοίτα ρε, ναι, γενικώς ό,τι λέμε εδώ πέρα, το έχετε προσέξει ότι λέμε, βγαίνουμε, μας το λένε πολλοί ακροατές, ότι δεν λέγατε λέει τίποτα άλλο, λέγατε Ντέμι με το Μάια και το Woodley. Όχι, αυτό ήταν στα σχόλια. Βγήκε που το συζητούσαμε. Με το επαγγελματικό submission grappling το λέγαμε, ας πούμε, τον Άρη και βγήκε. Γενικώς ό,τι λέμε εδώ πέρα βγαίνει, οπότε να προσέχετε. Θαραλέα προσπάθεια. Τι λέμε και για εσάς. Ναι. Είναι ωραία προσπάθεια. Γιατί όπως είπαμε, έτσι κι αλλιώς όταν ήταν εδώ και άρχισε την εβδομάδα, είναι δύσκολα. Πολύ δύσκολα, ναι. Μακάρι να πιάσει. Δηλαδή, εγώ το έλεγα το μεταξύ εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι θα ήταν καλό να γίνει ένα πρωτάθλημα grappling το οποίο να είναι επαγγελματικό, όπως γίνεται το EBI, όπως γίνονται όλα αυτά. Μακάρι να πιάσει, μακάρι να το στηρίξει και ο κόσμος. Γενικώς έχει συζητηθεί κάτι τέτοιο εδώ και καιρό από πολλούς για να το κάνουν και κανείς δεν το έχει τολμήσει. Ναι. Η αλήθεια είναι. Μπράβο στο Γιάνγκο που ξεκινάει αυτή την προσπάθεια και μακάρι να πάει καλά να το στηρίξει δηλαδή και ο κόσμος και να έχει και ωραία παιχνίδια. Αν και από ό,τι ξέρω θα είναι ωραία τα παιχνίδια. Σίγουρα θα έχει κάποια καλά παιχνίδια. Από ό,τι έχω ακούσει μέχρι τώρα. Θα παίξουν από το Jiu-Jitsu τέτοιο και θα έχει και MMA fighters οι οποίοι θα παίξουν. Οπότε θα συντονιστείτε για να έχετε όλα τα νεότερα σιγά σιγά. Σας έχουμε πει θα έχουμε και μια μικρή έκπληξη, έχω γράψει εγώ στο σχόλιο, κάτω στα σχόλια. Μικρές εκπλήξεις, δεν θα πούμε τίποτα παραπάνω για τώρα. Να μείνετε συντονισμένοι για να παρακολουθείτε το podcast. Σε ποια σχόλια το γράψω ακόμα δεν έχει βγει αυτό το podcast. Στο προηγούμενο, στον Άρη. Ξέρουμε σε τι χώρο θα γίνει, όχι. Δεν θα γίνει σε κλουβί πάντως. Θα γίνει πάνω λογικά σε υπερυψωμένη πλατφόρμα. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι αυτό το είναι καλύτερο. Ναι. Βέβαια, εντάξει, κοίταξε, έχουμε 3 μήνες μπροστά μας μέχρι να γίνει. Τέλη Σεπτεμβρίου είναι 3 ολόκληροι μήνες, οπότε πολλά μπορεί να αλλάξουν. Μπορεί ξαφνικά να γίνει κλουβί. Ναι. Αλλά το αρχικό σχέδιο του Γιάκου είναι να γίνει σε υπερυψωμένη πλατφόρμα. Ακριβώς. Μακάρι να το στηρίξει ο κόσμος και εντάξει, προφανώς ο κόσμος του grappling και του jiu-jitsu θα ενδιαφερθεί περισσότερο να πάει στον Κοίτα, επειδή έχει MMA ονόματα και το MMA. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα, είναι ότι πιστεύω ότι εδώ πέρα θα εξετάσουμε το κοινό του Brazilian Jiu-Jitsu πάνω σε αυτό. Πόσο καλό είναι, πόσο πιστό είναι. Πόσο πιστό είναι πραγματικά. Δηλαδή θα δούμε ότι ξέρεις τι, μπορείς να αποτελέσεις κοινό για το δικό σου άθλημα. Ναι, έτσι όπως το λες, ναι, δεν το... Ναι, αυτό σκέφτομαι. Δηλαδή το ότι να μην περιμένουμε ένα γενικότερο κοινό. Ξέρουμε ότι το MMA έχει κάποιο κοινό, οι αθλητές του έχουν κάποιους οπαδούς. Ενώ κάθε ένας αθλητής. Θέλω να δω αν θα δούμε το ίδιο και από το Jiu-Jitsu. Αυτό είναι που. Εγώ το θεωρώ αυτονόητο, αλλά τώρα που το λες δεν είναι αυτονόητο. Και ο Άρης ειδικά έτσι το άφησε. Έχει ένα δίκιο ο Αλέξης, γιατί ναι, μεν έχει αθλητές το Brazilian Jiu-Jitsu. Σίγουρα έχει αθλητές. Ναι, αυτό έλεγε ο Άρης την προηγούμενη φορά. Το ότι κοίτα πόσους αθλητές μαζεύουμε, ξέρω, στα αεραστεχνικά, ουσιαστικά στα πανελλήνια και σε αυτά, όπου πληρώνουν οι αθλητές για να δουν, δεν πληρώνουν οι θέατες. Αλλά λέει δεν μπορούμε να κάνουμε γιατί δεν θα πιάσει. Δεν θα έρθει κοινό. Και αυτό είναι που θέλω να δω. Από τη στιγμή που υπάρχουν, έλεγε ο Άρης, υπάρχουν 400 κάτι συμμετοχές σε κάθε τουρνουά. Θέλω να δω αν θα έρθουν 400 σχεδόν, δεν θα σου πω 400, θα σου πω τα μισά. 200 άτομα έξτρα που δεν έχουν άμεση σχέση με τους αθλητές που θα αγωνιστούν στο submissionism. Δηλαδή, πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να το δω. Θα ήταν κρίμα να μην έρθουν. Θα είναι κρίμα ενώ από την άποψη το ότι όχι μόνο σαν διοργάνωσαν κόσμος, είναι και κάτι το οποίο γίνεται πρώτη φορά για το άθλημά σου, κάτι τέτοιο. Ναι. Είναι καλό να το τιμήσεις και να το εκτιμήσεις βασικά. Και να το υποστηρίξεις. Και να το υποστηρίξεις. Να δείξουμε παρουσία. Έτσι θα δείξεις την εκτίμησή σου. Και σίγουρα προφανώς θα έχει κόσμο που θα παίξει από όλες τις σχολές. Από όλες τις είναι 10 μάτς, αν δεν απατώμε είναι 10 μάτς. Και νομίζω ότι αν δεν απατώμε δεν θα είναι παραπάνω από 2 άτομα σε κάθε σχολή νομίζω. Οπότε λογικά θα υπάρχουν πολλές σχολές. Υπάρχουν πολλές σχολές που θα είναι Brazilian Jiu-Jitsu, θα είναι grappling, θα είναι παλαιστές, θα είναι MMA, θα έχει πολύ μεγάλη γκάμα. Και θα είναι ωραίο να πιάσει. Προφανώς οτιδήποτε και να γινόταν θα ήταν ωραίο να πιάσει. Αλλά θα είναι ωραίο να έχουμε μια επαγγελματική διοργάνωση grappling. Δείχνει ότι ανεβαίνει το άθλημα γενικά. Ακριβώς.
πλην του Πανελληνίου, το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά ότι ο κόσμος ασχολείται, ενδιαφέρεται, θέλει να δει το άθλημα ανεβαίνει, να γίνεται πιο γνωστό κτλ. Θα είναι ωραία εμπειρία, θα είναι πολύ καλή φάση. Ό,τι νεότερα έχουμε θα σας ενημερώνουμε. Κάθε εβδομάδα θα σας ενημερώνουμε κάτι καινούριο. Ό,τι μας λέει ο Γιάνγκος θα σας το ξεφουρνίζουμε εδώ πέρα. Και οπότε βλέπετε το podcast για να ενημερωνόσαστε για ό,τι. Τα αποκλειστικά θα βγάζουμε τα αποκλειστικά 2 λεπτά πριν από τους άλλους. Και θα είμαστε τέτοιο. Και θα έχουμε και μερικές εκπλήξεις, σας το έχω γράψει κιόλας και θα τα δείτε στην πορεία. Θα είναι όλα πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Κάτι άλλο από τέτοιο, UFC, Submissionism. Νομίζω ότι είμαστε. Έχουμε για τα Curing Events, δεν ξέρω αν θέλετε να μιλήσουμε, αλλά για το Demetrius Johnson. Ναι, ήθελα να το συζητήσω αυτό. Ειδικά το σημερινό Instagram post που είδα. Τι έκανε? Βγήκε, βγάλανε στο Instagram, ναι, ακριβώς, ότι θα γίνει, λέει, μάχη πρωταθλητής εναντίον πρωταθλητή. Και είδα ότι δεν ήταν η αφίσα του UFC και λέει ότι θα παίξουν σε κάποιο βιντεοπαιχνίδι κάτι ο Demetrius Johnson ενάντια στον Max Holloway. Θα γίνει στο Twitch, live streaming στο Twitch κάποιο παιχνίδι. Την ώρα που ταυτόχρονα γίνεται τεράστιο θέμα στο UFC για το ότι και συζητιέται ότι ο Dana White θα πουλήσει ολόκληρη την κατηγορία. Θα την κλείσει όλη. Το σκέφτονται, γίνονται συζητήσεις. Το θέμα αυτό με τον DJ και τον Dana White, εμένα προσωπικά μου λίγο με είχε ψιλοενοχλήσει από την πλευρά του το πώς χειρίστηκε ο Mighty Mouse την όλη κατάσταση. Ο Mighty Mouse ενώ είναι καταπληκτικός αθλητής, εγώ δηλαδή είναι απόλαυση να τον βλέπεις να μάχεται. Δυστυχώς η αλήθεια είναι ότι δεν είχε ως τώρα κάποιον που να τον ανταγωνιστεί σε σημείο που να τον κοντράρει και να έδειχνε δηλαδή σαν να είναι αυτός εκεί πάνω, και όλη η κατηγορία μαζεμένη να είναι 5 βήματα πιο πίσω. Και όπως είχαν πει, δεν λέει ότι είναι κακή η κατηγορία, απλώς ο Mighty Mouse είναι τόσο καλός που αφήνει το νούμερο 2 πολύ και πίσω. Όταν ακυρώθηκε ο αγώνας του Cody Garbrandt με τον DJ Dillashaw, ο TJ Dillashaw, συγγνώμη να το λέω πιο συγκεκριμένα, γιατί μοιάζουν τα DJ, προσφέρθηκε να κατεβεί στα 125 pounds και να παίξει με το Mighty Mouse για τη ζώνη. Εκεί ξεκίνησε ένας κακός χαμός από την πλευρά του Mighty Mouse, ότι δεν θεωρούσε τον Dillashaw άξιο διεκδικητή, γιατί δεν έχει παίξει ποτέ στα 125, και ότι να παίξει πρώτα έναν αγώνα και εγώ θα παίξω με τον Ray Borg. Ο Ray Borg, όσοι τον ξέρετε, είναι ένας τύπος ο οποίος είναι νούμερο 5, νομίζω. Πού είναι, Αντρέα, ο Borg? Είναι καλός αθλητής πάντως. Φοβερός, δεν σου λέω. Όλοι είναι καλοί που έχει παίξει. Καλοί, αλλά δεν έχει ενδιαφέρον. Δεν είχαν κάτι ενδιαφέρον. Θα παίξω με τον Ray Borg, ο οποίος είναι ο επόμενος διεκδικητής. Μετά άρχισε ο Mighty Mouse και κάποιες παράλογες απαιτήσεις και διεκδικούσε ότι αν, λέει, ο Dillashaw δεν πιάσει, δεν θα πιάσει ο Dillashaw, λέει, τα κιλά του. Το οποίο παρένθεση, ο Ray Borg έχει χάσει 2 φορές ζύγηση. Γενικώς έχει πρόβλημα να πιάνει και αυτός τα 56. να βάλει. Ναι. Και άρχισε και ζητούσε μετά, θέλω όλο το μισθό του. Άμα ο Dillashaw λέει δεν πιάσει τα κιλά, εγώ θέλω όλο το μισθό του. Το οποίο δεν έχει γίνει ποτέ πουθενά τέτοια. Δηλαδή δεν έχω ξανακούσει εγώ. Και πώς δεν ζήτησε και το αυτοκίνητό του και το σπίτι του μας. Ναι, ο Dillashaw είπε ότι. Ξεκίνησε μια κόντρα ότι ο Dillashaw απάντησε ότι φοβάται να παίξει με ένα πραγματικό αθλητή και ότι θέλει, λέει, να κάνει. Να κλειδώσει, υποτίθεται, τη σπουδαιότητα του σαν the greatest of all time με το να παίζει με τον Ray Borg, ενώ εγώ θα κατεβώ και θα τον τέτοιο. Και γενικώς μια κατάσταση περίεργη, η οποία έχει παντού, έχει και διάφορα άλλα παρακλάδια πιο πίσω, ότι δεν με υποστηρίζει το UFC, έλεγε ο Mighty Mouse, δεν με προωθεί το UFC, δεν βγάζω πολλά λεφτά. Κοίτα, θα σου πω λίγο, επειδή πρέπει να βλέπουμε και τις δύο πλευρές σε αυτά τα πράγματα. Έχουμε ξαναμιλήσει δεν μεταξύ. Υπάρχουν δύο πλευρές σε αυτά. Θα σου πω. Επειδή έχουμε ξαναμιλήσει μεταξύ για το Mighty Mouse πολλές και φορές την κατάσταση. Γενικότερα ο Mighty Mouse έχει αρκετά δίκια. Δηλαδή το UFC δεν τον έχει προωθήσει, γιατί το UFC τον έχει προωθήσει. Το UFC έχει κάνει embedded, το UFC έχει κάνει διάφορα αφιερώματα. Ο Dana White σε κάθε αγώνα έβγαινε και έλεγε ότι αυτός είναι ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τον βλέπετε κτλ. Απλά το UFC ίσως. Μην κοιτάς τέτοιο. Έκαναν ολόκληρο ταφ για να του βρούνε. Ναι, θα σου πω. Ναι, αυτό ακριβώς. Ότι και στην πορεία έκαναν ολόκληρο ταφ για να μπορούσαν να του βρούνε αντίπαλο. Ουσιαστικά γύρω του. Τώρα
Το θέμα είναι όμως ότι ίσως να μην τον προωθήσανε σωστά. Και δεν εννοώ το Twitch, επειδή στο Twitch, ναι μεν, το Twitch συγγνώμη είναι ένα site που κάνουν live streaming βιντεοπαιχνίδια που παίζουν. Σαν YouTube για βιντεοπαιχνίδια αποκλειστικά. Στο οποίο εκεί πέρα ο Mighty Mouse έχει μεγάλο κοινό. Βεβαίως το κοινό δεν είναι γιγαντιαίο ούτε εκεί. Και προφανώς για να μην ένα κομμάτι. Ούτε εκεί είναι γιγαντιαίο. Για να μην έρθει και ένα κομμάτι αυτού του κοινού από μόνο του, σημαίνει ότι γενικά είναι δύσκολο να μετακινηθεί. Γιατί δεν άλλαξαν καθόλου τα νούμερα του, ίσα-ίσα έγιναν χειρότερα παρά το Twitch. Τώρα, ίσως το UFC να μην τον έχει προωθήσει σωστά και εδώ τίθεται το θέμα ότι ναι, μεν μιλούσαν για το Mighty Mouse κτλ. Αλλά δεν προωθήσαν καθόλου τους αντιπάλους του Mighty Mouse. Συγγνώμη, ξέρετε τώρα, επειδή το ψάχνουν τώρα στο Twitch. Ναι. Πόσους ακόλουθους έχει ο Mighty Mouse στο Twitch? Θα πάω Twitch. 106.000. What? Δεν ξέρω τα μεγέθη. Τέλος πάντων, αλλά επειδή το πάμε τώρα. Δεν ξέρω πώς είναι πολλοί και πώς είναι λίγοι. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν προωθήσανε σωστά επειδή δεν μιλήσαν καθόλου για τους αντιπάλους του. Για να μπορεί κάποιος να επενδύσει συναισθηματικά, όπως λέμε πάντα, σε έναν αγώνα, πρέπει να γνωρίζει και τις δύο πλευρές ενός αγώνα. Είναι ο Mighty Mouse, ο οποίος είναι ο διαφιλονίκητος πρωταθλητής, ίσως ο καλύτερος όλων των εποχών κτλ. Και παίζει με αυτόν, ο οποίος είναι επίσης πάρα πολύ καλός και γυμνασμένος και ανεβαίνει κτλ. Και πρέπει να δημιουργηθεί μια γενικότερη κόντρα. Γυμνασμένος, ναι, ήταν. Γυμνασμένος το σκέφτομαι επειδή θα κάνουν, ας πούμε, τα embedded, θα δείχνουν ότι κάνει προπόνηση πάρα πολύ για να παίξει, ότι γυμνάζεται σκληρά, ότι προσπαθεί, ότι δεν ξέρω κι εγώ τι το χαρακτήρα του. Πρέπει να δημιουργήσει αυτή την κόντρα που τους πλαισιώνει και τους δύο μαζί. Ακριβώς. Όχι μόνο ότι είναι ο Mighty Mouse μόνος του και έρχεται. Θα παίξει με κάποιον. Και έρχεται ο Wilson Rice, ας πούμε, και παίζει με το Mighty Mouse. Ο οποίος Mighty Mouse είναι ο καλύτερος όλων των εποχών κτλ. Και παίζει και βιντεοπαιχνίδια. Και η γυναίκα του είναι έτσι και τα παιδιά του. Και έρχεται με τον Wilson Rice που δεν τον ξέρει κανένας. Δεν έχει σημασία αν ο Wilson Rice είναι καλός ή κακός. Το θέμα είναι ότι πόσο του έχεις δώσει το φως της δημοσιότητας για να μπορεί να φέρει κάτι και αυτό στον αγώνα όσον αφορά τα εισιτήρια κτλ. Από εκεί, σε αυτό το σημείο, ο Mighty Mouse έχει δίκιο. Okay. Γιατί υπάρχει προώθηση, αλλά υπάρχει σωστή και λάθος προώθηση. Ίσως σε αυτό το σημείο το UFC να μην έκανε όσα έπρεπε. Ωραία. Τώρα, απ' την άλλη όμως, υπάρχει το εξής θέμα. Το UFC είναι μια εταιρεία η οποία έχει διαφημιστές που κοστίζουν δισεκατομμύρια. Ουσιαστικά σε διαφημιστική εταιρεία δεν είναι το UFC. WMI είναι μανατζερική, η οποία έχει ένα τεράστιο κλάδο εργασιών. Μιλάμε από το να μανατζάρει celebrities, έχει μέρος καναλιών νομίζω, μέρος διαφημιστικής εταιρείας, πιάνει πάρα πολλά. Ναι. Είναι κολοσσός. Οπότε, τώρα, το θέμα είναι το εξής. Αν βγάλουμε απ' έξω ότι υπάρχουν κάποιοι αθλητές οι οποίοι απλά δεν πουλάνε. Αυτό πρέπει πάντα να το έχουμε στο μυαλό. Υπάρχουν αθλητές οι οποίοι έχουν χάρισμα. Και χάρισμα, όταν λέω, εννοώ επικοινωνιακό χάρισμα. Ναι. Δηλαδή που θα μιλήσουν, ο κόσμος θα τους συμπαθήσει, θα τους ακολουθήσει, ακόμα και άμα δεν είναι ιδιαίτερα καλοί. Ή θα τους μισήσει. Ναι. Και θα δημιουργήσουν αντιδράσεις. Ναι, θα δημιουργήσουν ή θετικές ή αρνητικές αντιδράσεις. Και υπάρχουν άλλοι αθλητές οι οποίοι. Βεβαίως όχι μόνο αθλητές, γενικά και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν επικοινωνιακό χάρισμα και δεν ενδιαφέρεται τόσο πολύ ο κόσμος να τους ακολουθήσει γενικότερα. Μπορεί να σε ακολουθήσει ο κόσμος επειδή είσαι καλός αθλητής, αλλά χρειάζεσαι και πίσω και κάτι άλλο. Το έχουμε δει δηλαδή αυτό να γίνεται ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Έτσι. Τώρα, ο Mighty Mouse πιθανότατα ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Στην κατηγορία των αθλητών οι οποίοι δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλο επικοινωνιακό χάρισμα. Μάλλον ανήκει σε αυτή την κατηγορία, έτσι όπως έχει δείξει. Τώρα υπάρχει το εξής θέμα. Εντάξει, πολλοί τον κατηγορούν ότι δείχνει να βαριέται συνεντεύξεις τύπου, ότι γενικά δεν έχει πάρα πολύ επικοινωνία με το. Εντάξει, τώρα αυτά είναι οπωσδήποτε μπορεί να το δει κανένας αυτό. Ναι. Αλλά πέραν του γεγονότος, μπορεί να έχει δίκια ο Mighty Mouse όπως είπαμε. Okay. Στο τέλος της ημέρας, ποιος πληρώνει το Mighty Mouse? Το UFC. Και ποιος πληρώνει το UFC? Ο κόσμος, οι θεατές. Οι θεατές τι θέλουν να δούνε? Θέλουν να δούνε να παίζει ο Mighty Mouse με το Ray Borg ή θέλουν να δούνε το Mighty Mouse να παίζει με τον DJ Dillashaw? Γιατί ο Mighty Mouse έχει απόλυτο δίκιο όταν λέει ότι ξέρεις κάτι, εγώ πηγαίνω για να κάνω ρεκόρ κατάκτηση ζωνών
και με ενδιαφέρει πρωτίστως αυτό και δεν με ενδιαφέρει να παίξω με κάποιον ο οποίος δεν έχει τίτλο, κατεβαίνει από περισσότερα κιλά και θα είναι ένας σκληρότερος αγώνας για μένα, τον οποίο μπορώ να χάσω αυτή τη στιγμή. Θα με ενδιαφέρει να παίξω αυτόν τον αγώνα άμα ήταν και αυτός πρωταθλητής. Έχει ένα δίκιο. Αλλά απ' την άλλη, τι θέλει να δει ο κόσμος. Γιατί στο τέλος, γι' αυτό γίνεται. Ένα πράγμα το οποίο είπε ο Mighty Mouse, το οποίο εγώ ίσως είμαι προκατηλημένος. Αλλά γυρνάει και λέει ότι ξέρεις, θέλω να παίξω με τον Cody Garbrandt, λέει. Αλλά ο Cody Garbrandt είναι εκτός όμως τώρα. Δηλαδή, εγώ θέλω να παίξω. Το είχε ζητήσει από πριν. Λένε. Πόσο πριν? Δεν, το είχε ζητήσει από όταν υποτίθεται ο Cody Garbrandt δεν ήταν εκτός. Εντάξει, μετά είπε σε κάποια φάση και έλεγε θέλω να ότι μετά το Wilson Rice νομίζω ήταν θέλω να παίξω με τον McGregor, λέει θέλω το money fight. Όταν ακούω πρωταθλητή και λέει θέλω ένα money fight, με πιάνουν τα διαόλια μου που λένε. Δεν μου αρέσει ένας πρωταθλητής να λέει θέλω το money fight. Εσύ πρέπει να είσαι το money fight. Εσύ πρέπει να είσαι το money fight. Δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Σε σχέση βέβαια με όλους τους αγώνες που έχει παίξει, ένας αγώνας με τον Ντίλασο θα ήταν money fight. Ναι, σε σχέση με τα υπόλοιπα. Δεν θα κάνει νούμερα McGregor. Όχι, κανείς δεν κάνει τα νούμερα του McGregor. Να συνδυάσω αυτό που είπες πιο πριν, το ότι ας πούμε ο Wilson Rice δεν είχε πάρει το promotion που χρειαζόταν. Ο TJ Dillashaw το έχει το promotion που χρειάζεται και ας μην είναι για αυτόν τον αγώνα. Έρχεται από το TAF 25 τώρα που είναι με τον Cody Garbrandt, το οποίο δυστυχώς δεν παίξανε. Και ακόμα και αν πρώην πρωταθλητής. Βεβαίως, και ακόμα και αν ο TJ Dillashaw από μόνος του δεν είναι και τεράστιο draw, δεν είναι τεράστιο pay-per-view. Όχι, δεν σε συνδυασμό με τον Mighty Mouse μπορούν να κάνουν κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που έκανε πριν. Ναι, κάτι πολύ καλύτερο. Δεν μου αρέσει όλες οι απαιτήσεις του Mighty Mouse, δεν μου αρέσουν, δείχνει σαν μπορεί να μην ήταν αυτή η πρόθεσή του, αλλά έτσι όπως χειρίζεται το όλο θέμα και με τις απαιτήσεις που έχει, δείχνει σαν να αποφεύγει τον αγώνα με τον DJ Dillashaw. Δείχνει σαν όταν δηλαδή γυρνάς και λες. Αυτό είπε και όλος δεν θέλει να παίξει. Όταν λόγω όμως. Τον αραιοποιεί όμως και δίνει μια ρομαντική. Όταν γυρνάς και λες ότι εγώ θέλω όλα σου τα λεφτά, άμα λέει δεν πιάσει τα κιλά, δεν θα πιάσει τα κιλά. Πού το ξέρεις καταρχήν εσύ? Ούτε ο Ray Borg πια έχει πιάσει τα κιλά. 2 φορές θα έχει χάσει τη ζήγηση. Εντάξει, αυτές οι απαιτήσεις που έκανε εκεί πέρα είναι παράλογες. Είναι παράλογες. Δηλαδή, Και δεύτερον, δεν είσαι σε καμία θέση να ζητάς, δεν έχεις καμία δύναμη ισχύω στα χέρια σου. Δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω. Είναι άδικος ο κόσμος, είναι άδικος όμως. Διάβασα, ας πούμε, π.χ. πολλούς που λέγανε ότι ο McGregor λέει κάνει ό,τι γουστάρει. Ναι, γιατί ο McGregor έχει μια δύναμη στα χέρια την οποία την εκμεταλλεύεται. Ακριβώς. Είπε, εγώ δεν θα πάω συνεντεύξεις τύπου, είπε, ας πούμε, π.χ. για το UFC 200. Και τον βγάλανε από την κάρτα. Και είπε, οκ, θα φύγω από την κάρτα, κανένα πρόβλημα. Κάντε ό,τι θέλετε εσείς με το UFC 200. Γι' αυτό το UFC 202 ήταν καλύτερο από το 200 και το 205. Γιατί έχει bargaining στα χέρια του που λένε, έχει μια διαπραγματευτική δύναμη. Εδώ τίθεται το ερώτημα το εξής. Τι είναι πιο σωστό, να πει ο TJ, ο Δημήτριος Τζόνσον, ότι εγώ θα παίξω με τον Ray Borg για να κάνω το ρεκόρ κατάκτησης ζωνών, ή να παίξω με τον TJ Dillashaw για να κάνω τα περισσότερα pay-per-views? Γιατί το ένα επιχείρημα είναι το εξής, ότι ξέρεις κάτι, αυτό θα είναι ένα ιστορικό ρεκόρ και εσύ οφείλεις αυτό να το προωθήσεις. Θα μιλήσω μετά και για το οφείλεις. Ναι. Και εσύ οφείλεις να το προωθήσεις και να δείξεις ότι είναι όντως ένα ιστορικό ρεκόρ και είναι κάτι σημαντικό. Και απ' την άλλη, να μπω σε μια διαδικασία να πω ότι δεν έχω το promotion το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να έχω. Ας κάνω κάτι μόνος μου και να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου παίζοντας με αυτόν. Εδώ είναι ηθικό λίγο το ερώτημα, γιατί υπάρχουν και από τις δύο πλευρές δίκαια. Απ' τη μία, ναι, μεν ο άλλος έχει το δικαίωμα να το πει αυτό, ότι εγώ θέλω να κάνω το ρεκόρ μου, αυτός είναι στην κατηγορία μου, ήταν να παίξει μαζί μου. Και απ' την άλλη, είναι ένα ερωτηματικό το αν θα πρέπει δηλαδή να κάνει το ένα ή να κάνει το άλλο. Ξέρεις τι, εγώ το βλέπω το ότι εάν το ρεκόρ του σαν πλήθος υπεράσπισης ζωνών είναι το πιο σημαντικό για αυτόν και επιλέγει να το κάνει με αντιπάλους εκτός του TJ Dillashaw, ναι, όπου αισθάνεται ότι ρισκάρει πολλά, τότε κατευθείαν από μόνο το ρεκόρ αρχίζει και ψιλοχάνει την αξία του. Γιατί ας πούμε να μην πάμε εμείς οι τρεις να κάνει άλλες 3 νίκες στη σειρά. Και ίσως σε απομονώνει και από τους φαν. Γιατί δείχνεις ότι εγώ προτιμάω να κάνω αυτό το οποίο είναι, θεωρώ εγώ καλύτερο για τη δικιά μου καριέρα, παρά να κάνω κάτι το οποίο θα είναι πιο ελκυστικό για τους φαν. Που μπορεί να έχεις δίκιο, απλά δεν θα φανεί ωραίο στους φαν. Πάλι, αυτό που θέλω να πω είναι ότι και πάλι και έτσι χάνει την αξία του το να έχει πολλές υπερασπίσεις τίτλων με αντιπάλους οι οποίοι είναι υποδεέστεροι από τους
καλύτερους που θα μπορούσε να έχει. Σωστά. Και επίσης μπορείς να θέσεις και να πεις κιόλας ότι όταν είσαι πρωταθλητής παίζεις με όποιον σου πούνε. Ακριβώς. Γιατί άμα θέλεις να λέγεις πρωταθλητής σημαίνει ότι είσαι ο καλύτερος, άρα πρέπει να νικήσεις όποιον βρεθεί μπροστά σου. Και επιλογή προφανώς αντιπάλων. Υπάρχουν αθλητές οι οποίοι και ο Βάντερ Σίλβα λέω. Και ο Άντερσον Σίλβα έκανε επιλογή αντιπάλων. Ναι, τους καθάρισε όλους μέχρι πίσω. Αλλά ανέβηκε η κατηγορία. Και αυτό είναι το θέμα το οποίο επίσης τώρα που είπες για τον Άντερσον Σίλβα. Ο Άντερσον Σίλβα στα καλά του χρόνια ανέβηκε κατηγορία. Πήγε ο ίδιος στην κατηγορία την από πάνω και έπαιξε με πρώην αθλητές με αθλητές και με πρώην πρωταθλητές. Έπαιξε με τον Forrest Griffin. Εντάξει, έπαιξε με τον Στέφαν Μπόναρ, ο οποίος ήταν και αυτός καλός light heavyweight. Εντάξει, για την εποχή του ήταν στην κατιούσα. Δεν θα έπαιζε ποτέ ας πούμε με τον John Jones. Ναι, δεν θα έπαιζε ποτέ με τον John Jones. Όπως και ο George St. Pierre όταν του λέγανε δεν έπαιξε με τον Anderson Silva. Αλλά όμως παρόλα αυτά ο Anderson Silva πήγε πάνω. Τώρα εδώ μιλάμε να κατεβεί κάτω ο TJ Dillashaw στη δικιά του κατηγορία. Δηλαδή μιλάμε δεν έχεις δικαιολογίες, δεν έχεις. Και δεύτερον, να σου πω ένα πράγμα. Έχει δικαιολογίες. Έχει λόγους, ναι. Απλά το κάνει και φαίνονται, ο τρόπος που το χειρίστηκε φάνηκε σαν να προσπαθεί να το αποφύγει. Αυτό είναι το θέμα. Σαν να προσπαθεί, σαν να έκανε τα πάντα. Και εκεί που είναι, γιατί ήταν παράλογες και οι απαιτήσεις του. Δηλαδή, όταν ζητάς αυτό με τα κιλά μου έχει κάτσει. Ότι αν λέει δεν πιάσει τα κιλά, εγώ θέλω όλο το μισθό. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ πουθενά. Ποτέ δεν έχει γίνει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτός ο νόμος πουθενά. Δηλαδή, ζητάς μια ειδική μεταχείριση. Ναι. Ζητάς μια ειδική μεταχείριση τη στιγμή που δεν έχεις και κανένα διαπραγματευτικό χαρτί. Το θέμα για τα χαμηλά pay-per-views, τώρα δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό, αλλά είπε ο Dana White ότι αυτό ζήτησε λέει, να πληρώνεται λέει, με σταθερό μισθό, γιατί έβλεπε ότι τα pay-per-views ήταν χαμηλά νούμερα. Βέβαια, εντάξει, τον Dana White δεν μπορεί να τον πολύ πιστεύει. Ναι, ακριβώς. Αλλά... Γιατί πολλές φορές που πέφτει σε τέτοιο. Ναι, αλλά... Και κάτι άλλο το οποίο είπε ότι λέει, το fly, σκεφτόμαστε να την κλείσουμε τη flyweight λέει, εδώ και 2 χρόνια. Λέει, 3 λέει, δεν είναι ότι το κάναμε τώρα. Να σου πω κάτι. Βασικά του το είπανε και του Mighty Mouse όταν μίλησε με τον matchmaker. Του είπε ότι. Ο Sean Shelby νομίζω ήταν που τον πήρε τηλέφωνο. Του είπε ότι το UFC δεν μπορεί να προωθήσει τους πάντες. Του το είπανε χύμα, δεν μπορούμε. Όταν ας πούμε η ίδια εταιρεία σου λέει ότι εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρετε κάτι, πολλές φορές νομίζω ότι σκεφτόμαστε ότι το UFC μπορεί να κάνει τα πάντα. Ναι. Δεν μπορεί να κάνει τα πάντα το UFC. Γιατί το UFC δεν νομίζω να είναι μια εταιρεία η οποία να έλεγε ότι ξέρεις κάτι, έχουμε κάποιον ο οποίος θεωρείται από αρκετούς ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Έχει συνεχόμενες υπερασπίσεις τίτλων και τα λοιπά, θα μείνει στην ιστορία. Ας μην τον προωθήσουμε γιατί δεν θέλουμε να βγάζουμε λεφτά. Ακριβώς. Δεν νομίζω να μπει κανείς στη διαδικασία να το σκεφτεί αυτό το πράγμα. Σίγουρα έχουν κάνει λάθη, αλλά ότι θα θέλουν να βγάζουν λεφτά από το Mighty Mouse είναι 100% σίγουρο. Έτσι. Εταιρεία είναι. Ναι. Και το πόσο προωθούν τον κάθε παίχτη ή πόσο προωθούν την κάθε κατηγορία έχει να κάνει πολλές φορές και με τα λογιστικά. Γιατί σίγουρα κάθονται όλοι αυτοί και βλέπουν το τι πουλάει, τι δεν πουλάει, τα βάζουν κάτω και σκέφτονται ότι ξέρεις κάτι, άμα βάλουμε λεφτά εδώ δεν θα πάρουμε αυτά τα χρήματα τα οποία θα παίρναμε αν προωθούσαμε κάποιον άλλον. Αν αυτά τα λεφτά τα βάζαμε κάπου αλλού θα βγάζαμε περισσότερα λεφτά. Ναι, θα βάζαμε περισσότερα λεφτά. Αυτό είναι το θέμα με το UFC που δεν καταλαβαίνουν πολλοί. Ναι, το ότι δεν είναι απλώς το ότι προωθείς τον Mighty Mouse ή δεν τον προωθείς, είναι ότι τον προωθείς αντί κάποιου άλλου. Ναι. Θα σου έφερε περισσότερα λεφτά. Και μια εταιρεία προφανώς όταν θέλει κάθε φορά να βγάζει κέρδος. Και μεγαλύτερο κέρδος. Ακριβώς. Η προώθηση του Mighty Mouse είναι μια επένδυση. Η προώθηση του McGregor, του Whiteman, του οποιοδήποτε είναι μια επένδυση. Και αυτοί οι οποίοι κάνουν αυτή την επένδυση κοιτάνε τους αριθμούς από πίσω. Δηλαδή, αν προωθήσω αυτόν, τι έχω δει, θα μπορέσει να μου αποφέρει χρήματα. Και παίρνουν την απόφαση να το κάνουν ή όχι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, από ό,τι φαίνεται, έχουν παρατήσει την κατηγορία. Δεν ξέρω αν αξίζει. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι αν ο Mighty Mouse και η όλη κατηγορία πήγαινε στον Bellator θα κάνανε καλύτερα νούμερα. Γιατί πιστεύω ότι στο UFC χάνονται. Ο Mighty Mouse δεν νομίζω ότι χάνεται στο UFC. Χάνεται όλη η κατηγορία. Στο Bellator νομίζω ότι θα βάλουν λίγο παραπάνω προσοχή άμα τους πάρει τον Bellator. Γιατί και το Bellator μπορεί να μην ενδιαφερθεί για την κατηγορία. Αν όντως την πουλήσουν, έτσι.
Αλλά νομίζω ότι σε ένα πρωτάθλημα σαν το Bellator μπορούν ίσως να χτίσουν κάποιες καλύτερες κάρτες, να δώσουν λίγο παραπάνω και στους αντιπάλους. Να έχουν τόσους πολλούς αστέρες πιο πάνω. Ναι, και να τους κάνουν, να τους ισοπεδώνουν. Το βλέπουμε και τώρα με τις κάρτες του Bellator, ότι για παράδειγμα άλλο κύρος έχει το Phil Davis εναντίον Ryan Bader στο Bellator και άλλο κύρος έχει το Phil Davis εναντίον Ryan Bader στο UFC. Okay. Στο Bellator γίνεται αυτομάτως το μάτσο πιο σημαντικό. Ναι, λόγω του ότι είναι όλα πιο χαμηλά τα στάνταρ. Ναι, αυτό. Ακριβώς. Οπότε ίσως εκεί να. Ναι, δεν είναι καθόλου κακή σκέψη. Πολύ ωραία σκέψη είναι. Κοίτα, δεν είναι κακή σκέψη, αλλά το θέμα είναι ότι ακριβώς όλα τα στάνταρ στο Bellator είναι πιο χαμηλά γενικότερα. Ναι. Δηλαδή θα πρέπει να πάρεις όλη την κατηγορία του UFC έτσι όπως είναι τώρα, που ουσιαστικά ο Δημήτρου Τζόνσον είναι νούμερο 1 με τεράστια διαφορά, και να τους ξαναβάλεις πάλι αυτούσιους στον Bellator, ελπίζοντας ότι θα εμφανιστεί κάποιος καινούριος ο οποίος θα μπορέσει να τον χτίσει. Και άμα δεν θέλουν να πάνε μερικοί, και αν μερικοί που είναι εντάξει, εγώ θα ανεβώ κατηγορία, πάω μια κατηγορία, πάω μπάντα μου εγώ να παίζω, μένεις πίσω. Ναι. Εντάξει, τώρα το Bellator μιλάμε για μια διοργάνωση που έχει main event το Vanderlei Silva εναντίον τον Chael Sonnen, ας πούμε. Ναι. Το οποίο είναι ένα match. Freak show. Ναι, ουσιαστικά. Ναι, αυτό κάνει. Είναι ακόμα αρκετά πίσω. Δυστυχώς το Bellator έχει περιοριστεί σε πολύ freak show για να τραβήξει την προσοχή. Τουλάχιστον αυτά που τραβάνε την προσοχή. Δεν είναι ότι δεν έχει πολύ καλούς αθλητές, αλλά αυτά που τραβάνε τα μάτια του κόσμου στο Bellator συνήθως είναι τα freak fights. Ναι, και με αυτόν τον τρόπο εντωμεταξύ και το Bellator, που μπορούμε να μιλήσουμε κιόλας γι' αυτό, άμα δεν έχουμε να πούμε κάτι για το Mighty Mouse ακόμα. Για πες τι έχεις καταλάβει το Bellator. Για το τελευταίο Bellator. Όχι. Για το τελευταίο Bellator, ναι. Για το Mighty Mouse έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Έχει τα δίκια του ο Mighty Mouse και. Αλλά κατά βάση έχει άδικο, πες το. Δεν θα πω ότι έχει άδικο. Κατά βάση, εμένα η άποψή μου είναι ότι θα έπρεπε να πάρει ίσως λίγο παραπάνω την υπόθεση στα χέρια του. Ότι δεν με σπρώχνει το UFC, δεν θα με προωθεί στο UFC. Θα κάνω αυτό το πράγμα για να έχω παραπάνω βλέμματα πάνω μου. Ακριβώς. Ακόμα κι αν δεν με συμφέρει, ακόμα κι αν όντως θα έπρεπε να έχω παίξει με το Ray Borg. Παρεμπιπτόντως, άμα έχει υπογράψει συμβόλαιο για να παίξει με το Ray Borg, οφείλει να ζητήσει πολύ παραπάνω λεφτά από το. Νομίζω από ό,τι διάβασα δεν έχει υπογράψει ακόμα. Εντάξει, οκ. Δηλαδή, από διάβασα χθες ένα άρθρο κάπου ότι λέει ότι ακόμα δεν έχει υπογράψει το ότι έγινε όλος ο τσαμπουκάς, έγινε όλος ο χαμός. Ναι. Ο Ντίλασο σταμάτησε να κόβει κιλά γιατί έλεγε ότι εγώ κόβω κιλά ήδη, λέει, και πέφτω στα 125. Ναι. Ο Ντίλασο σταμάτησε να κόβει κιλά και τελικά λένε ότι ακόμα δεν έχει υπογράψει σύμφωνα με το Ray Borg ο Mighty Mouse. Έχει τα δίκια του και δεν είναι και σωστό να του συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή να του συμπεριφέρονται, να τον βγάζουν στη φόρα με αυτόν τον τρόπο, έτσι όπως κάνει ο Dana White, ο οποίος το κάνει βέβαια σε όλους που έχει πρόβλημα. Ναι. Είναι πρωταθλητής, δούλεψε για αυτή την εταιρεία για όλα αυτά τα χρόνια, έκανε πάντα αυτό που έπρεπε. Μπορεί να μην είναι ίσως ο πιο εμπορικός παίχτης ή ο παίχτης ο οποίος. Τέλος πάντων, αλλά δεν είναι σωστό. Ναι. Εντάξει, δεν είναι ωραίο αυτό να τον αντιμετωπίζεις έτσι σαν πρωταθλητής. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Από την άλλη, σαν πρωταθλητής όμως και εσύ δεν μπορείς να έχεις αυτή την αντιμετώπιση απέναντι, ότι ξέρεις, ειδικά όταν δεν έχεις ένα διαπραγματευτικό χαρτί. Είναι σημαντικό. Και σκέψου πόσο πολύ θα ανέβαιναν οι μετοχές του άμα έλεγε ότι. Επαναλαμβάνω, ακόμα και άμα δεν χρειαζόταν να το κάνει. Άμα του λέγανε, ας πούμε, ότι θα παίξουμε τον Ντίλασο και έλεγε: οκ, ας κατέβει ο Ντίλασο, θα παίξω με τον Ντίλασο, θα κερδίσω θα κάνω το ρεκόρ διεκδίκηση κατάκτηση ζωνών, και μετά από αυτό, εάν κέρδιζε τον Ντίλασο, άμα έπαιρνε το μικρόφωνο και έλεγε ότι τώρα θέλω να παίξω με τον Cody Garbrandt να το πάρω και αυτήν τη ζώνη, αυτομάτως θα είχε ανεβάσει τις μετοχές του κατά πάρα πολύ. Ναι. Δεν οφείλει να το κάνει και μπορεί να μπορούσε να κερδίσει τον DJ Dillashaw. Νομίζω δεν θα τον κέρδισε. Δεν έχει σημασία, αλλά αν το έκανε, αν έμπαινε στη διαδικασία να το κάνει, σίγουρα θα ήταν φανταστικός. Ναι, και δεν είχε κανείς κουβέντα, δεν θα του λέει κανείς κουβέντα μετά. Στην τελική ο Μαγκρέγκορ, ο οποίος έχει δεχτεί τόση κριτική για τα πράγματα τα οποία κάνει, μόνος του πήρε την κατάσταση στα χέρια του, είπε: εγώ θα ανέβω κατηγορία, θα κερδίσω τον Άλβαρες. Ναι, θες να το πω σε αυτό το θέμα, επειδή το είχα διαβάσει και ήταν πολύ, πολύ ωραίο έτσι όπως ήταν, θα το πάρω αυτούσιο. Ότι κάποιος είπε ότι ο Μαγκρέγκορ κάνει ό,τι γουστάρει στο UFC. Ναι, αλλά λέει, μην τον βάζει στο θέμα του Mighty Mouse. Και λέει, μην βάζει τον Μαγκρέγκορ στην ίδια θέση με τον Mighty Mouse. Λέει. Ο Μαγκρέγκορ, λέει, ήταν να παίξει με τον Χωσέ Άλντο, τραυματίστηκε ο Άλντο, του φέραν τον Μέντες 2 εβδομάδες πριν, τελείως διαφορετικό στυλ, λέει, και τον πήρε τον αγώνα και τον κέρδισε. Μετά κέρδισε και τον Άλντο.
Μετά του δίνουν, ανεβαίνει κατηγορία, πάει lightweight και πάει να παίξει με τον Ραφαέλ Ντοζάντζος. Τραυματίζεται ο Ντοζάντζος, του φέρουν τον Nate Diaz. Σε welterweight. Ο Nate Diaz λέει δεν μπορώ να παίξω. Λέει okay, να παίξουμε catchweight. Όχι, δεν μπορώ catchweight, να παίξουμε welterweight. Λέει okay, θα παίξουμε welterweight. Χάνει από τον Nate Diaz, ξαναγυρνάει πάλι πίσω, νικάει τον Nate Diaz. Πάλι σε welterweight. Πάλι σε welterweight. Και μετά παίζει με τον Eddie Alvarez μία κατηγορία πάνω από τη δικιά του, δηλαδή από featherweight, lightweight, και του παίρνει και τον τίτλο. Οπότε λοιπόν, το να λέμε ας πούμε, για τον McGregor, ό,τι και να πούμε για τον McGregor, ο McGregor παίζει. Παίζει με όλους ανά πάσα στιγμή. Σε όποια κιλά. Τώρα θα παίξει με τον Mayweather, το οποίο θα το κάνουμε, θα μιλήσουμε γι' αυτό όσο πλησιάζει ο καιρός ακόμα περισσότερο. Θα ετοιμάσω γι' αυτό. Ναι. Γράφει ο Αντρέας γι' αυτό. Αυτοδιαφήμιση. Τέλεια, ναι, όχι, αυτό μια χαρά κάνει. Έτσι είναι. Ο Αντρέας παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Αυτοδιαφημίζεται. Αλλά γράφει κάτι μεγάλο. Τεράστιο βασικά. Είναι τεράστιο. Οπότε λίγο υπομονή. Μια εβδομάδα. Μπορείς να το κάνεις σε δόσεις. Η πρώτη δόση είναι τεράστια, λέει. Όχι, πάει όλο μαζί. Ωραία, οπότε λοιπόν να μείνετε συντηρημένοι στο blogspot του Αντρέα για να διαβάσετε για την ανάλυση. Και στο θέμα το προηγούμενο να το ολοκληρώσω. Οπότε εντάξει, ό,τι και να λέμε για τον Κόνορ, ότι ο Κόνορ κάνει πραγματικά παίζει. Αυτό είναι το θέμα, ότι παίζει. Και αν αληθεύει αυτό που λέει ο Dana White, που μπορεί βέβαια να μην αληθεύει γιατί ο Dana White δεν λέει ποτέ την αλήθεια σχεδόν, αλλά του ζήτησε μετά από τον Mayweather να παίξει με τον Khabib στη Ρωσία. Ξέρεις γιατί είναι αυτό, κάνει ταμείο ο άτιμος. Πήγα να πω και Αλέξη να την κράτησα. Κάνει ταμείο ο άτιμος. Πάει να κάνει ταμείο. Θα κάνει ταμείο σίγουρα. Γιατί τώρα θα μαζέψει 100 εκατομμύρια τον αγώνα του Floyd. Μετά θα πάει στη Ρωσία να παίξει pay-per-view, πρωταθλητής pay-per-view. Τι έχει να μαζέψει στη Ρωσία με 150 εκατομμύρια κόσμο, τι θα μαζέψει με τον Khabib. Θα κάνει ταμείο. Μόνο τα gate που θα κόψουν τα εισιτήρια. Μόνο τα εισιτήρια που θα κόψουν, τα pay-per-views που θα κόψουν με τον Khabib. Αλλά θέλει πρώτα να κάνει τον Khabib να δίνει Ferguson τον Dana White, το οποίο είναι ωραίο. Ναι, θα δείξει πώς θα το κάνουν, αλλά γενικά. Θα κάνει έτσι. Ο McGregor έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ. Αυτό που λέω εγώ είναι το ότι εκτός ότι έσπασε τα ρεκόρ σε pay-per-views, στην αρχή ήταν το πρώτο πράγμα που έκανε. Έσπασε τα ρεκόρ με το να κρατήσει δύο ζώνες στο UFC ταυτόχρονα. Πρέπει να κάνουμε μια εκπομπή που να μιλήσουμε για το φαινόμενο McGregor. Γιατί νομίζω ότι το σημαντικότερο και όλα στην περίπτωση του McGregor είναι ότι ο McGregor μέχρι ας πούμε το 2013 νομίζω δεν υπήρχε καν. Και μέσα σε περίπου 3 χρόνια είναι αυτή τη στιγμή ίσως ο πιο εμπορεύσιμος μαχητής του πλανήτη. Ναι. Σίγουρα, όχι ίσως. Αυτό είναι ένα άλλο ρεκόρ το οποίο ήθελα να αναφέρω. Στο ότι παίζει με τον καλύτερο πυγμάχο που υπάρχει. Βγάζει κανένα νόημα αυτό. Δεν βγάζει κανένα. Ακριβώς. Κανένας άλλος δεν το έχει κάνει. Κανένας, ούτε πυγμάχος, ούτε τίποτα. Όσο φαινόμενο και να είναι, όσο ταλαντούχος και να είναι, κανένας δεν πήγε κατευθείαν να παίξει με τον McGregor από το 0 αγώνες πυγμαχίας στους 49 αγώνες πυγμαχίας. Και το μεγαλύτερο όνομα. Κανένας. Ποτέ. Οπότε είναι άλλο ένα ρεκόρ του McGregor. Είναι κάτι ακόμα που σπάει. Τι θες να πεις? 49 και 1. Θα το παίξω στοίχημα. Δεν πρόκειται, αλλά. Δεν πρόκειται, το ξέρω. Θα το παίξω στοίχημα, ένα 20 θα το παίξω. Και εγώ έτσι λέω. Και ο McGregor δεν είναι καν ο καλύτερος MMA'er ο οποίος θα μπορούσε να είναι. Σαν MMA'er. Όταν είχαμε κάνει. Σε ποια εκπομπή ήταν που είπαμε για τον coach? Στο 3 νομίζω. Στο 3 το 1. Στο δεύτερο μέρος. Στο δεύτερο μέρος. 3-2. Ναι. Το δεύτερο μέρος στο 3 που είχαμε πει για τον Greatest of All Time. Δεν βάλαμε καν μέσα τον McGregor, ούτε τον συζητήσαμε ούτε τίποτα. Και παρόλα αυτά. Ιδιοφυΐα στο επιχειρηματικά. Τι τον νοιάζει για τον Greatest of All Time? Θα κάνει ταμείο αυτός και θα ζει αυτός και τα δισέγγονά του από εκεί πέρα ό,τι θέλουν. Και είναι και έξυπνος επιχειρηματίας από ό,τι φαίνεται. Οπότε είναι μια χαρά. Μια χαρά. Μπορεί να γίνει και πρωθυπουργός της Ιρλανδίας αύριο. Μην σας κάνει καθόλου. Ο McGregor έχει ακόμα να κάνει πράγματα. Νομίζω ότι και με τα χρήματα τώρα που θα πάρει έχει να αυτός. Αν θέλετε να πούμε και γρήγορα για το Bellator το τελευταίο. Δεν έχει μόνο κάτι ιδιαίτερο. Τι να πεις. Ο Φέντορ επέστρεψε, έχασε. Με το Ματ Μίτριον. Αφού πρώτα σκοράρανε και οι δύο ένα διπλό knockdown. Αυτό είναι καταπληκτικό, το οποίο παραλίγο να μπει τέτοιο. Αν μένανε κάτω θα έμπαινε σίγουρα στα επόμενα. Θα γινόταν viral το βίντεο. Είναι κρίμα να βλέπεις το Φεντόρ έτσι. Ήταν πάντα κακός ο Φεντόρ άραγε? Όχι, ήταν καταπληκτικός παίχτης. Εντάξει, οκ. Και εγώ αυτή την εντύπωση έχω, αλλά και το σκέφτομαι πλέον. Μήπως θυμάμαι εγώ λάθος? Όχι, ήταν φοβερός παίχτης. Απλώς έχουν περάσει 15 χρόνια από τότε. Έχουν περάσει πολλά χρόνια. Πολλές μάχες. Πολλές μάχες. Τι πτώση, πω.
Τι πτώση, και Εντάξει, δεν είναι, μόνο η 40 πτώση, χρονών. δεν είναι μόνο η πτώση του σαν τέτοιο, είναι η τεχνική του, είναι, τι να πω. Όταν ο Φέντορ έχει επιζήσει από τεράστιους πολέμους, έχει παίξει στο Pride που ήταν η εποχή της Άγριας Δύσης, ήταν ένας φοβερός παίχτης. Αυτή τη στιγμή παίζει με μειονέκτημα σε κάθε του αγώνα. Ο Ματ Μητριών είναι ένας κανονικός heavyweight, είναι πολύ γυμνασμένος και πολύ αθλητικός. Ο Φέντορ δεν είναι καν πλέον heavyweight, όχι Φέντορ, δηλαδή θα μπορούσε να παίζει και στα 92 κιλά. Έτσι. Είναι απλά υπέρβαρος. Ναι, είναι χοντρούλης. Έχει παραπάνω κιλά, ας πούμε. Είναι πολύ δύσκολο να γυρίσει. Σχεδόν αδύνατο να γυρίσει τις προηγούμενες δόξες του. Εντάξει, κάνει κάποιους αγώνες, δεν ξέρω γιατί παίζει αυτή τη στιγμή, αλλά είναι η αξία του ως πρωταθλητής στην εποχή του Pride είναι αμφισβήτητη. Ήταν καταπληκτικός. Θέλω να γράψω κάποια στιγμή για το Φέντορ, αλλά χρειάζομαι πάρα πολύ χρόνο. Τελείωσε το πρώτο αυτό που έχεις ετοιμάσει τώρα. Αυτό καλά, είναι πιο έγκυρο. Αλλά ήταν και το striking του ήταν πολύ καλό και το grappling του ήταν πάρα πολύ. Είναι φοβερός παίκτης. Άρα γιατί τώρα είναι τόσο κακός? Γιατί έχει γεράσει. Και έχασε και την τεχνική του και τα πάντα. Δεν είναι ότι χάνεις τόσο την τεχνική, είναι ότι. Ξέρεις κάτι, το σώμα δεν ανταποκρίνεται έτσι όπως ανταποκρινόταν. Δεν είναι δυνατόν να κινηθείς με τον ίδιο τρόπο. Και ο Βάντερεϊ με τον Τσάρλ Σόνεν που είδαμε στο main event, ο Βάντερεϊ δεν έπαιζε έτσι. Ο Βάντερεϊ ήταν πιο γρήγορος, πιο άχριος. Αλλά είναι τόσο μεγάλο. Εμένα το αγώνας με ο Σόνεν με τον Σίλβα μου φάνηκε σαν έτσι όπως ακριβώς τον είχα στο μυαλό μου. Θα τον πάρει στο πάτωμα ο Σόνεν και θα τον. Ήταν όπως τον είχε στο μυαλό σου, αλλά δεν ήταν όπως το ήταν πριν από 5 χρόνια. 6 χρόνια αυτός ο αγώνας. Πότε έπαιξε με τον Μπράιαν Σταν? Το 2013. Ίδιος αγώνας θα ήταν. Όχι, θα ήταν διαφορετικό. Θα ήταν. Μπορεί να γινόταν τα ίδια πράγματα, αλλά θα γινόντουσαν επί 25% πιο έντονα. 30% πιο έντονα. Εντάξει. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω για το Φεντόρ. Πόπο είναι κρίμα τον βλέπεις έτσι. Δηλαδή θα λέμε εμείς κάποτε ότι βλέπαμε το Φεντόρ το 2004 και λέγαμε ότι ο Φεντόρ πρέπει να αποκλειστεί από όλα τα Grand Prix γιατί θα νικάει όλοι, ξέρεις, γιατί θα ξέρουμε αμέσως ποιος θα νικήσει. Ναι. Φοβερός παίκτης. Τώρα φτάσαμε σε σημείο. Και ο Σέιλ Σόνεν μπορεί να τον νικήσει, εγώ πιστεύω. Μπορεί να τον νικήσει. Απίστευτο έτσι, ο Σέιλ Σόνεν. Εντάξει, η πτώση είναι φυσική. Είναι φυσιολογική. Από ένα σημείο και μετά. Από τότε που ήρθε από την Ιαπωνία. Που έγραφε στα συμβόλαια. Και στο Strikeforce έπαιζε καλά ο Φέντορ. Έπαιξε καλά. Με τον Μπρετ Ρότζερς. Ναι, εντάξει. Δεν θα ανταποκριθεί καλά το ίδιο το σώμα από κάποια στιγμή και μετά. Και τον Σάμροκ, ας πούμε, άμα δούμε με τον. Όταν έπαιξε με τον. Ποιος Σάμροκ? Το Φρανκ Σάμροκ. Όταν έπαιξε με τον Γκρέισι. Το Γκέν Σάμροκ. Ναι. Το πήγες 24 χρόνια, 23 χρόνια πριν. Όχι, τώρα στο Μπέλαντορ. Στο που έγινε πριν από μήνες. Sorry, το έχασα αυτό. Τι είχε γίνει, είχαν παίξει ο Σάμροκ, ο Κέν Σάμροκ. Ο Κέν με ποιον είχε παίξει? Με τον Ροζ Γκρέισι. Με τον Χόις. Ποιος νίκησε? Ο Χόις. Αλλά ο αγώνας είναι περίεργος. Φαίνεται δηλαδή. Νοστάλτζια fight. Και τον λέγανε κιόλας ότι ήταν στημένος. Δεν είναι ότι είναι στημένος. Απλά δεν μπορούν να κινηθούν με τον ίδιο τρόπο. Όχι, με τον Kimbo Slice λέγανε ότι ήταν στημένος ο αγώνας. Ναι, μπράβο, και με τον Kimbo Slice λέγανε ότι ήταν στημένος. Ναι, δεν είναι ότι είναι στημένοι, απλά δεν ανταποκρίνεται το σώμα. Όταν είσαι 40 χρονών, ας πούμε, κοντά, δεν θα ανταποκριθεί το σώμα με τον ίδιο τρόπο. Ναι, ίσως. Ακόμα και τα πυρηνικά συμπληρώματα, να παίρνεις, για να το πω έτσι. Και πάλι δεν είναι ίδιο το σώμα. Απλά σου παρατείνει την καριέρα όλα αυτά. Απλώς είναι 40 χρονών με πυρηνικά συμπληρώματα. Ναι. Αντί για 40 χρονών χωρίς πυρηνικά συμπληρώματα. Λένε ότι θα γυρίσει ο Ζερόμ Λεμπάνερ εντωμεταξύ. Α, ναι, και εγώ κάπου το διάβασα αυτό. Έλεος με το Nostalgia Trip, έλεος. Ο Ζερόμ Λεμπάνερ, ναι, αυτό θα. Τέλος πάντων, ναι. Ωραίο. Πάντα θα βλέπω τον Ζερόμ Λεμπάνερ. Ακόμα και αν πάει 92 χρονών, θα τον έβλεπα τον Ζερόμ Λεμπάνερ. Πώς θα το πεις με γαλλική προφορά το όνομά του? Όχι. Ζερόμ Λεμπάνερ. Δεν θα το έκανα ποτέ. Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό ο Ζερόμ. Ζερόμ Λεμπάνερ. Αλλά. Φοβερός παίχτης, λέει, κάποιος τον προκάλεσε τώρα, λέει ότι μπορεί να ξαναπαίξει κτλ. Εκεί. Κάποιος τον προκάλεσε. Πώς είναι δυνατόν να προκαλέσει τον Ζερόμ Λεμπάνερ, είναι το θέμα. Προπονείται ακόμα, είναι ακόμα σε πολύ καλή. Και ακόμα τον προκαλούνε. Και ακόμα τον προκαλούν. Άντε, μακάρι να παίξει. Ναι, μακάρι να παίξει, αλλά όχι τέτοιο. Σε αυτόν που τον προκαλεί. Νομίζω ότι είμαστε ψιλοκομπλέ. Ναι, νομίζω ότι τα έχουμε πει όλα, τα έχουμε καλύψει όλα. Λοιπόν, ετοιμάζουμε το podcast μέσα στην εβδομάδα, είναι ακόμα σίγουρο.
το προετοιμάζουμε, θα φωνάξουμε, είμαστε στη δράση που πούμε όνομα ακόμα γιατί δεν έχει κλείσει. Θα το ανακοινώσουμε όμως, μόλις το κλείσουμε θα το ανακοινώσουμε. Μπορεί να το κλείσουμε και σήμερα κιόλας. Είναι πυγμάχος πάντως. Εντάξει, δεν θα πούμε τίποτα άλλο. Είναι πυγμάχος. Και θα το κανονίσουμε μάλλον για Τετάρτη. Να δούμε πώς εντάξει είμαστε ακόμα μετά στις μιμήσεις. Θα πάρει και χρόνο και το μοντάζ και όλα. Ναι, οπότε θα καλύψουμε 2 σε 1. Και θα καλύψουμε κάποιον που θέλετε αυτό από άλλους χώρους και όχι από MMA. Θα φέρουμε ένα πυγμάχο επιτέλους. Δεν είναι old school πυγμάχος, είναι νέος πυγμάχος. Και θα φέρουμε και θα κάνουμε και ένα podcast ενδιάμεσο, το οποίο μας το ζητάτε πάρα πολύ και να δούμε πώς θα βγει. Και θα κάνουμε και, δεν έχουμε κανονίσει ακόμα ακριβώς πότε, αλλά θα δούμε live κάποιον αγώνα. Ναι, και θα σχολιάζουμε αυτό, άμα θέλετε να το δείτε. Ακριβώς, ναι. Θα έχει πλάκα. Δεν μπορούμε να δείχνουμε τον αγώνα, όταν εμείς σχολιάζουμε, απαγορεύεται. Νομίζω ότι ναι, θα μας δει. Άμα το βάλουμε κάπως και κάνει focus σε εμάς, αλλά φαίνεται από πίσω κάπως θολό. Θα το δούμε. Θα τον αλάβω. Άμα το βάλουμε σε ένα τετραγωνάκι κάτω-κάτω και βλέπει ο κόσμος, δεν ξέρω, εντάξει, θα δούμε πώς θα το κανονίσουμε. Επίσης, πριν τελειώσουμε κάτι που θέλω να πω, η στήριξη των παιδιών που μας βλέπουν και τα λοιπά είναι πραγματικά συγκλονιστική. Είναι όντως. Δηλαδή, ναι. Και τα σχόλια τα βλέπουμε, έχετε χιούμορ εντωμεταξύ πάρα πολύ. Είναι φοβερά τα σχόλια. Έχετε κάνει όπως λέγω, το Big Domcast έχει γίνει σχεδόν interactive. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Σχεδόν έχουμε φτάσει. Το διακόπτης ρε τον άνθρωπο που μιλούσε. Όχι, εντάξει, τελείωσα. Δεν έχω να πω. Τελείωσε. Μιλάει ο Ανδρέας και τα σχόλια. Τα σχόλια είναι. Δεν μπορώ να κρατηθώ γιατί είναι τόσο πολύ ωραία τα σχόλια. Είναι όντως καταπληκτικά. Εντάξει, λοιπόν τα σχόλια είναι διθυραμβικά. Τα views όσο πάνε και ανεβαίνουν όλο και πιο γρήγορα. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Πες Αλέξη εδώ πέρα, να πεις ορίστε, για πες. Εγώ θέλω να πω ότι άμα θέλετε να κάνετε ένα share, δεν ξέρω. Γιατί νομίζω ότι έχουμε γενικώς πολλά likes, πολλά σχόλια. Δεν ξέρω αν έχουμε share. Αν σας αρέσει γενικώς η εκπομπή, βάλτε τη στο Facebook. Νομίζω θα μας βοηθήσει. Και ήρθε η. Δεν την έχει σήμερα την κόρνα, είναι εκεί πέρα πίσω, την έχω κρύψει. Είναι πίσω τέτοια. Τον Αντρέα λοιπόν θα το βρείτε στο Big Ace Page στο Facebook, στο Instagram σαν savage_analyst και στο δικό του blogspot στο bigamma.blogspot.gr. Το Instagram το οποίο είναι μια σελίδα μαγειρικής πλέον. Είναι σαν το Ανάκη Πετρατζίκη. Το ίδιο Instagram. Για άλλο πράγμα το ξεκίνησα, αλλά την αποφύγω. Εγώ έχω επηρεαστεί, πατσά, ανέβασα και εγώ μια τονοσαλάτα που έβγαλα. Σαγκούρι, ντομάτα, τόνο και το ανέβασα και εγώ επηρεασμένος από σένα. Και εγώ ανέβασα τα αποφάγια μου επηρεασμένος. Ναι, το είδα, ναι. Ήταν καταπληκτικό. Είχα 3 likes. Επηρεάζεις κόσμο. Αυτό είναι καλό. Εμάς τους δύο τουλάχιστον. Την κοινή γνώμη. Επηρεάζει και ανάλυση πάνω στα φαγητά που τρώω στο τέλος. Να το βάλεις και αυτό μέσα στο πρόγραμμα σιγά. Να το κάνω σε άλλο site όμως, σε μαγειρική ξέρω εγώ τι. Εμάς θα μας βρείτε στο Fighters Dome Αγγέλου Μεταξά 15 και τους με 13 στη Γλυφάδα και. Κοίταξα και είχα μια τσακμία να δω. Πού είναι? Δεν βάζει εμένα ποτέ πλέον. Μόνο τον Τζόσεφ Πιέρε βάζει. Εμένα δεν με βάζει ποτέ. Φυσικά, σαν φαίνονται τα βρώμικα πόδια σου. Δεν είναι δικά μου αυτά τα βρώμικα πόδια, συγγνώμη. Τα δικά μου πόδια είναι. Ναι, τέλος πάντων. Θα τα δείτε την επόμενη φορά. Και στο 5 Star Academy Βουλιαγμής 171 που διδάσκουμε MMA μαζί με τον Άλεξη. Και είμαστε ψιλοκομπλέ. Αυτά πάρα πολύ ωραία. Boom, θες να κάνεις εμένα boom για τέτοια? Κάνε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Να κάνω wiki. Όχι, κάνε boom. Γιατί δεν κάνεις boom? Δεν ξέρω, μου φαίνεται τώρα περίεργο. Θέλω wiki. Αυτά τα ολίγα. Πρέπει οπωσδήποτε. Κάνε boom, ορίστε. Πάρε την καρέκλα τώρα να έρθει να κάτσει πίσω. Boom.